Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Ονομάζομαι Ελίνα Ιδονά, είμαι αναπληρώτρια καθηγήτρια του Τμήματος Γεωλογίας του ΑΠΙΦΙΤΑ. Πριν ξεκινήσουμε, θα ήθελα να σας ενημερώσω ότι η εκδήλωσή μας καταγράφεται και αναμεταδίδεται ζωντανά στο διαδίκτυο. Θα παρακαλούσα πολύ να απενεργοποιήσετε αυτή τη στιγμή και τα κινητά σας. Αξιότιμη κύριε Αντιπρίτανη, αξιότιμη κυρία Κοσμητόριστα της Σχολής Θετικών Επιστημών, αξιότιμες και αξιότιμοι εκπρόσωποι κομμάτων, αξιότιμοι εκπρόσωποι του Περιφερειάρχη της Κεντρικής Μακεδονίας, αξιότιμες και αξιότιμοι εκπρόσωποι των Δημοτικών Αρχών του Μητροπολιτικού Δήμου της Θεσσαλονίκης, αγαπητά μέλη της Συγκλήτου του ΑΠΙΦΙΤΑ, αγαπητέ εκπρόσωπε του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, αγαπητέ Πρόεδρε του Τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, αγαπητοί Πρόεδροι της ΕΓΕ και του Συλλόγου Ελλήνων Γεωλόγων, αγαπητοί εκπρόσωποι του ΓΕΟΤΕ και του ΙΑΚΜΕ, αγαπητές συναδέλφισες, αγαπητοί συνάδελφοι, αγαπητοί μας φοιτητές και φοιτήτριες, κυρίες και κύριοι. Έχω σήμερα την τιμή και τη χαρά να σας καλωσορίσω σε αυτή την επαιτειακή εκδήλωση για τα 50 χρόνια του Τμήματος Γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Ένα τμήμα που γεννήθηκε μαζί με το αδελφό τμήμα της Βιολογίας από το Φυσιογνωστικό το 1973. Έτσι, παρόλο που η γεωλογία υπήρχε στο ΑΠΙΦΙΤΑ, λίγο μετά από τις απαρχές του, σήμερα είμαστε εδώ για να γιορτάσουμε τα 50 χρόνια της ύπαρξης ενός ανεξάρτητου τμήματος γεωλογίας. Η εκδήλωσή μας θα ξεκινήσει με τους χαιρετισμούς και θα καλέσω πρώτα τον Αντιπρίτανη Οικονομικών Προγραμματισμού και Ανάπτυξης του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, τον δικό μας καθηγητή, τον καθηγητή του Τμήματος Γεωλογίας, τον κύριο Χαράλαμπο Φίδα. Κύριε Φίδα. Αξιότιμη κυρία Κοσμητόριστα της Σχολής Θετικών Επιστημών, αξιότιμη κυρία Κοσμητόριστα της Σχολής Καλών Τεχνών, αξιότιμε Πρόεδρε, αγαπητοί προσκεκλημένοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι. Το Τμήμα Γεωλογίας γιορτάζει εφέτος τα 50 χρόνια λειτουργίας του. Η ιστορία του όμως πηγαίνει ακόμα πιο βαθιά στον χρόνο, έχοντας τις ρίζες του στην ίδρυση του τότε Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης το 1926, καθώς μεταξύ των πρώτων εργαστηρίων του Πανεπιστημίου υπήρξαν τα εργαστήρια γεωλογίας, πετρολογίας και ορεικτολογίας και μετεωρολογίας και κλιματολογίας, τα οποία άρχισαν τη λειτουργία τους το ακαδημαϊκό έτος 1928-29, στο πλαίσιο της τότε Σχολής Φυσικών και Μαθηματικών Επιστημών. 50 χρόνια ίσως να μην είναι και τόσα πολλά για ένα πανεπιστημιακό τμήμα. Είναι όμως αρκετά για την ενηλικίωσή του και την εδραίωσή του στα κορυφαία τμήματα γεωεπιστημών στη χώρα μας. Όμως, 50 χρόνια είναι επίσης αρκετά για να αρχίσουν να χάνονται οι μνήμες και ό,τι μέχρι τώρα παρέμενε ζωντανό. Είναι το όριο που ορίζει ένα κύκλο ζωής, πέρα από το οποίο μια γενιά έχει παραδώσει τη σκητάλη στην επόμενή της. Το Τμήμα Γεωλογίας είναι ένα πολύ καλά οργανωμένο και δραστήριο τμήμα με υψηλής ποιότητας πρόγραμμα σπουδών και με ιδιαίτερη πλούσια ερευνητική δραστηριότητα και επιστημονικές διακρίσεις. Ένα τμήμα που κατέχει περίοπτη θέση στην κατηγορία των γεωεπιστημών. Το Τμήμα Γεωλογίας βρίσκεται πλέον σε μια νέα τροχή ανάπτυξης. Αυτό οφείλεται κυρίως στο ανθρώπινο δυναμικό του, το οποίο αξιοποίησε την ανανέωσή του σε συνδυασμό με τη σωρευμένη εμπειρία των παλαιότερων στελεχών του για να επενδύσει όχι μόνο στην παραγωγή έρευνας που έρχεται να δώσει λύση σε σύγχρονα περιβαλλοντικά προβλήματα και στις αναπτυξιακές ανάγκες της χώρας μας, αλλά και στην εκπαίδευση των νέων γεωλόγων και γεωεπιστημόνων. Σε αυτό το τμήμα αντιλαμβανόμαστε πολύ καλά το διτό ρόλο μας στην παραγωγή νέας γνώσης και τη μετάδοσή της στους νέους επιστήμονες. Και αυτό βρίσκει αντίκρισμα στις εσωτερικές και εξωτερικές αξιολογήσεις, αλλά και στην ίδια τη συνείδηση των φοιτητών του και των φοιτητριών του, αλλά και της κοινωνίας. Δεν ξεχνά όμως το τμήμα μας ότι μέρος της αποστολής του
είναι η διάχυση της γνώσης στην κοινωνία, η σύνδεσή της με την παραγωγή και την αγορά εργασίας και η προσφορά κοινωνικού έργου. Γεγονός που το καθιστά ένα από τα πλέον εξωστρεφή τμήματα με συμμετοχή και οργάνωση μεγάλου αριθμού σχετικών δράσεων, αλλά φυσικά και με τη λειτουργία του σεισμολογικού και μετεωρολογικού σταθμού. Τίποτα όμως από όλα αυτά δεν θα ήταν δυνατό αν οι άνθρωποι του δεν δημιουργούσαν τις απαραίτητες συνθήκες ηρεμίας με συνεργατικές σχέσεις που βασίζονται στη συνένεση και τον αλληλοσεβασμό. Το τμήμα αυτό όμως ξέρει να τιμά και τους ανθρώπους που το υπηρέτησαν και του έδωσαν την όθηση να φτάσει σε αυτό το σημείο. Και αυτό αποδεικνύει και η σημερινή εκδήλωση, η σημερινή τελετή, με την απόδειξη τιμής στους 3 συναδέλφους που αφιπηρέτησαν το προηγούμενο διάστημα, το προηγούμενο έτος. Εκφράζω ευχαριστίες και ευγνωμοσύνη σε όλα τα μέλη του τμήματος που ολοκλήρωσαν την ενεργό θητεία του στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και στο τμήμα Γεωλογίας και αφιπηρέτησαν ύστερα από δεκαετίες συνεπούς προσφοράς. Οι άνθρωποι που υπηρέτησαν και έζησαν ένα τμήμα πρέπει να τιμούνται, η ιστορία του τμήματος πρέπει να καταγράφεται και να τιμάται, γιατί ό,τι δεν έχει ιστορία δεν έχει παρελθόν, αλλά και μέλλον. Εύχομαι σε 10 χρόνια να γιορτάσουμε τα 60 χρόνια λειτουργίας με περισσότερο προσωπικό, βελτιωμένες υποδομές, κτηριακές, εργαστηριακές και ακόμα περισσότερες διακρίσεις και επιτυχίες, εδραιώνοντας έτσι τη θέση που έχουμε κατακτήσει στην πρωτοπορία της εκπαίδευσης και των επιστημονικών εξελίξεων. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλώ τώρα στο βήμα την κοσμητόλογο της Σχολής Θετικών Επιστημών, την καθηγήτρια Χαρά Χαραλάμπου, για να απευθύνει και ένα σύντομο χαιρετισμό. Αξιότιμη κυρία Αντιπρίδανη, αξιότιμη κυρία Κοσμητόρισε της Σχολής των Τεχνών, αγαπητές, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, αγαπητές φίλες και φίλοι. Η Σχολή Θετικών Επιστημών, η δεύτερη σε μέγεθος σχολή στο Αριστοτέλειο, πλησιάζει τα 100 χρόνια λειτουργίας της. Σε αυτό το διάστημα έχει διαγράψει μια επιτυχημένη ερευνητική και επιστημονική πορεία. Τα επιτεύγματά της τοποθετούν τη Σχολή Θετικών Επιστημών στην κορυφή, στις αναμφισβήτητες κορονίδες του Ιδρύματος. Η Σχολή διέθετε και διαθέτει επιστημονικό δυναμικό υψηλού κύρους με σημαντική αναγνώριση στο διεθνές γίγνεσθε, το οποίο προσέφερε και συνεχίζει να προσφέρει στους φοιτητές και στις φοιτήτριές του υψηλής ποιότητας και πληθώρα εκπαίδευση υψηλής ποιότητας και πληθώρα δεξιοτήτων για την εφαρμογή τους τόσο σε επαγγελματικό όσο και σε ερευνητικό επίπεδο. Προετοίμασε γενιές επιστημόνων που άφησαν το αποτύπωμά τους με τη γνώση και την προσφορά τους στην κοινωνία και δίνει τη σκητάλη στις νεότερες γενιές να συνεχίσουν επάξια το έργο τους και να χαράξουν με δημιουργικό τρόπο τη δική τους πορεία. Σήμερα το τμήμα Γεωλογίας γιορτάζει τα 50 χρόνια από την ίδρυσή του, έχοντας διανύσει μια 50ετή πορεία, αφιερωμένη στη γνώση, στην έρευνα και στην εκπαίδευση, που έχει καθιερώσει το τμήμα ως ένα από τα κορυφαία στη χώρα και διεθνώς στον τομέα των γεωεπιστημών. Η διεθνής κατάταξη του τμήματος, η συμμετοχή σε προγράμματα που χρηματοδοτούνται από διεθνείς οργανισμούς, καθώς και η επαγγελματική αποκατάσταση των αποφύτων του, πιστοποιούν το σπουδαίο έργο που επιτελεί και εκπαιδευτικά και ερευνητικά. Η συνεχής προσπάθεια για βελτίωση
οι πολύτιμες και μοναδικές εμπειρίες που αποκτούν οι φοιτητές και φοιτήτριές του με τις ασκήσεις πεδίου, η παρακολούθηση των διεθνών εξελίξεων, η ενσωμάτωση στην δραστηριότητα του τμήματος αντικειμένων αιχμής και καινοτομίας, η εξωστρέφεια και η σύνδεση της έρευνας με την παραγωγή και την κοινωνία είναι χαρακτηριστικά του τμήματος σήμερα. Το Μουσείο του Τμήματος με τα μοναδικά και αναντικατάστατα εκθέματα, ο μετεωρολογικός σταθμός, ο σεισμολογικός σταθμός, τα μεγάλα ονόματα του τμήματος, το Αριστοτέλειο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Θεσσαλονίκης θα παραμείνουν για πάντα συνδεδεμένα με το τμήμα γεωλογίας και με την ιστορία της γεωλογικής επιστήμης στην Ελλάδα. Σε όλη τη διαδρομή του, το τμήμα γεωλογίας κατάφερε να ξεχωρίσει για την επιμονή, την εργατικότητα και το φιλότιμο του διδακτικού και ερευνητικού του προσωπικού. Οι άνθρωποι αυτοί με την αφοσίωσή τους στη δουλειά τους έχουν διαμορφώσει το τμήμα ως πρότυπη εκπαιδευτική και ερευνητική μονάδα. Θερμά συγχαρητήρια σε όλες και όλους για το άοκνο έργο σας. Έχει φέρει το τμήμα γεωλογίας στην ξεχωριστή αυτή θέση. Σας συγχαίρω και πάλι ατομικά και ομαδικά και εκφράζω τη βεβαιότητα ότι το τμήμα γεωλογίας θα συνεχίσει την επιτυχή πορεία του στο μέλλον. Σας ευχαριστώ. Και τώρα ο εκπρόσωπος του Τμήματος Γεωλογίας και Γεωπεριβάλλοντος του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, ο καθηγητής Ευθύμιος Γρέκας, καλείται να απευθύνει ένα χαιρετισμό. Κύριε Αντιπρίτανη, κύριε Κοσμέτωρα, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, 50 χρόνια μετά την ίδρυση του Τμήματος Γεωλογίας στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και 50 συν 2-3 μετά την ίδρυση του αντίστοιχου γεωλογικού τμήματος στο Πανεπιστήμιο Αθηνών, στο οποίο όμως δεν μπορέσαμε να γιορτάσουμε τα 50 χρόνια λόγω του κορονοϊού, θεωρώ ότι είναι μια πολύ κατάλληλη στιγμή να γίνει η αποτίμηση της δράσης του τμήματος. Μια δράση που έχει να επιδείξει ένα τεράστιο έργο στον οικονομικό τομέα, στον κοινωνικό τομέα, στον τομέα της ενέργειας, στον τομέα της ποιότητας ζωής των Ελλήνων πολιτών, στον τομέα του περιβάλλοντος και στον τομέα βεβαίως της ασφάλειας των πολιτών. Ένα έργο τεράστιο, το οποίο πραγματικά μπορεί να καταγραφεί και μπορεί να αποτιμηθεί ως θετικότατο έργο. Παράλληλα όμως, στην αρχή της νέας των επόμενων 50 χρόνων, είναι μια μεγάλη ευκαιρία να προσδιορίσουμε και να καθορίσουμε το μέλλον του γεωλογικού τμήματος και των γεωλογικών τμήματων στην Ελλάδα. Θεωρώ ότι αυτή η αρχή των επόμενων 50 ετών δίνει πολύ μεγαλύτερες ευκαιρίες από ό,τι είχαμε εμείς πριν 50 περίπου χρόνια. Θεωρώ ότι το μέλλον είναι πολύ αισιόδοξο και πρέπει να το σχεδιάσουμε κατάλληλα έτσι ώστε να μπορέσουμε να δώσουμε περισσότερα πράγματα από ό,τι δώσαμε στα 50 χρόνια. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα ο πρόεδρος του Τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου Πατρών, καθηγητής κ. Παρασκευάς Πολιάς, ας έρθει να μας κάνει ένα χαιρετισμό. Καλησπέρα για από μένα. Θα είμαι λακωνικός. Τελευταία στιγμή αποφασίσαμε να έρθουμε, οπότε δεν έχω προετοιμάσει κάτι. Αποστήθης λοιπόν, αξιότιμη κύριε Αντιπρίταρε, αξιότιμες κοσμητόρισες, αξιότιμη πρόεδρε, αγαπητέ Κώστα, αγαπητές συναδέλφοι, αγαπητοί συνάδελφοι, κυρίες και κύριοι, καλησπέρα σας. Είναι μεγάλη χαρά τόσο για μένα όσο και για τον αντιπρόεδρο του Τμήματος Γεωλογίας, τον Ευθύμιο Σόκο, που βρισκόμαστε σε αυτήν την εξαιρετική επαιτειακή εκδήλωση. Θα ήθελα να μεταφέρω όλες τις ευχές από όλα τα μέλη του Τμήματος Γεωλογίας από την Πάτρα. Δυστυχώς δεν μπόρεσαν να έρθουν άλλοι, αλλά να είστε βέβαιοι ότι φέρνουμε τις καλύτερες ευχές μας σε εσάς, τους αγαπητούς συναδέλφους. Όπως γνωρίζετε, το Τμήμα Γεωλογίας του ΑΠΙΦΙΤΑ είναι ένα τμήμα με σημαντικό παρελθόν.
σίγουρα με ένα δυναμικό παρόν και είμαι σίγουρος με ένα μέλλον ακόμα σημαντικότερο. Σε αυτό το σημαντικότερο μέλλον πιστεύω και πρέπει να βοηθήσουμε όλοι σε αυτή την κατεύθυνση να ενισχύσουμε τις σχέσεις ανάμεσα στα αδελφά τμήματα. Να αναδείξουμε στο μέλλον τη σημαντικότητα των επιστημών στην κοινωνία μας. Έχω την εντύπωση ότι αυτό το έχουμε αφήσει λίγο πίσω και θα πρέπει να επενδύσουμε πάνω σε αυτό. Είναι σημαντικό ο κόσμος να καταλάβει ότι ο πλανήτης μας στην κατάσταση που βρίσκεται θέλει τις επιστήμες. Ας κάνουμε μια προσπάθεια στο μέλλον να συνεργαστούμε περισσότερο σε αυτή την κατεύθυνση. Από εκεί και πέρα θα ήθελα να στείλω τους χαιρετισμούς μου στους αφιχαιρετίζοντες καθηγητές, τους εν ενεργεία συναδέλφους, τους φοιτητές μας, τους υποψήφιους διδάκτορες, να συνεχίσουν με τον ίδιο δυναμισμό να υπηρετούν την επιστήμη της βιολογίας. Και εύχομαι να είμαστε όλοι καλά το 2027 να βρεθούμε στην Πάτρα να γιορτάσουμε τα 50 χρόνια του τμήματος βιολογίας του Πανεπιστημίου Πατρών. Καλή συνέχεια σε όλους. Ο δεύτερος αντιπρόεδρος του Γεωτές, θα πω, κύριος Ευθύμιος Στυρίδης, καλείται να απευθύνει χαιρετισμό. Γεωτεχνικού, το είπα. Είπα Γεωτές στο τέλος. Ευχαριστώ. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα να μεταφέρω τις ευχές του Διοικητικού Συμβουλίου αλλά και όλου του γεωτεχνικού κόσμου που εκπροσωπεί το Γεωτεχνικό Επιμελητήριο στο τμήμα μας, στο γεωλογικό τμήμα, για τα 50 χρόνια του, 50 χρόνια δημιουργίας και συνεισφοράς στην πόλη, στην χώρα ολόκληρη και στην ελληνική κοινωνία. Όσοι υπηρετούμε την επιστήμη της γεωλογίας ξέρουμε ότι η επιστήμη χωρίς αυτή να αντικατοπτρίζεται ως κάτι χρήσιμο σε σχέση με την κοινωνία και τη χώρα δεν έχει αξία. Αυτό το έχει επιτύχει το γεωλογικό τμήμα στην 50χρονη διαδρομή του και όλοι μπορούμε να θυμηθούμε και να πούμε διάφορα παραδείγματα. Προσωπικά θα ήθελα και πιστεύω ότι εκφράζω και τα συναισθήματα πολλών συναδέλφων που είχαμε την ευκαιρία να φοιτήσουμε στο γεωλογικό τμήμα της Θεσσαλονίκης, να ευχαριστήσω και αυτούς που απουσιάζουν σήμερα από κατάμεσα, αλλά και πολλούς παριστάμενους που βλέπω, δασκάλους μας, για όσα μας προσέφεραν όλα τα χρόνια που ήμασταν στο γεωλογικό. Και επίσης θα ήθελα να συγχαρώ τα νεότερα παιδιά που συνεχίζουν το έργο των παλαιών δασκάλων για το έργο που έχουν παρουσιάσει σε όλη αυτή την πορεία, που νομίζω ότι είναι ένα έργο δημιουργίας και προσφοράς και σε σχέση με την έρευνα αλλά και την εκπαίδευση των φοιτητών μας. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ. Και τώρα καλείται ο κύριος Αθανάσιος Γκανάς, πρόεδρος Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας, να απευθύνει χαιρετισμό. Αξιότιμη κυρία Αντιπρίτανη, κυρία Κοσμήτωρα, αγαπητοί συνάδελφοι, καθηγητές, αγαπητοί πρώην πρόεδροι της Ελληνικής Γεωλογικής Εταιρείας, κύριε Παυλίδη, κύριε Μητράκη, κύριοι συνάδελφοι, αγαπητά μέλη της εταιρείας, αγαπητοί φοιτητές, το τμήμα Γεωλογίας του Ευθύμιου της Θεσσαλονίκης είναι ένας πυλώνας των γεωλογικών επιστημών, όχι μόνο στη χώρα μας, αλλά και ευρύτερα, θα έλεγα σε επίπεδο ευρωπαϊκό. Αυτό το τμήμα έχει 50 χρόνια ιστορίας, έχει συμβάλει τα μέγιστα στην κατανόηση της γνώσης της γεωλογίας, όχι μόνο στη Μακεδονία και στη Θράκη. Φυσικά δραστηριοποιείται ο φυσικός του ρόλος, φυσικός του χώρος, θα έλεγα, αλλά και σε μια σειρά από άλλες περιοχές της πατρίδας μας, Σαντορίνη, που διατηρεί δίκτυα, στο Νότιο Αιγαίο και αλλού, παντού σε όλη την Ελλάδα. Είμαι πάρα πολύ χαρούμενος, θα έλεγα, να δω και βλέπω όλα αυτά τα χρόνια, αυτές τις δεκαετίες, μια μεγάλη ανάπτυξη που υπάρχει σε εσάς εδώ. Και αυτό οφείλεται βέβαια σε αυτό που είπαν και οι προηγούμενοι, σε ένα πολύ καλό κλίμα συνεργασίας και μια εργατικότητα και ένα κλίμα συνεργασίας που υπάρχει στο τμήμα Γεωλογίας εδώ στα Πίθητα. Έχει συμβάλει τα μέγιστα επίσης στην οικονομική ανάπτυξη της Μακεδονίας, της Βόρειας Ελλάδας γενικότερα. Αυτές πρώτες ύλες, υπάρχουν
νέες προκλήσεις με τα κρίσιμα ορυκτά που έχει η Βόρειος Ελλάδα, αρκετά από αυτά. Τα τεχνικά έργα, τα μεγάλα, το τμήμα το υποστηρίζει και θα συνεχίσει και στο μέλλον, φαντάζομαι. Τα δίκτυα που λειτουργεί το Δήμα, το συνολικό δίκτυο που είναι από τα καλύτερα στην Ευρώπη και άλλα δίκτυα που συντηρεί επίσης και που θα πρέπει να συνεχίσει να το κάνει και στο μέλλον. Σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και θα ήθελα να ευχηθώ στα επόμενα 50 χρόνια περισσότερο δημιουργικά από ό,τι τα πρώτα 50. Ευχαριστώ πολύ. Παρακαλείται τώρα ο πρόεδρος του Συλλόγου Ελλήνων Γεωλόγων, κύριος Βαγγέλης Πυρίδωνος, να έρθει για να χαιρετήσουμε. Κύριε Διπρίτανη, κύριε Κοσμήτωρα, αγαπητοί συνάδελφοι και φίλοι και αγαπητοί φοιτητές, είμαι ιδιαίτερα χαρούμενος που βρίσκομαι εδώ σήμερα για έναν επιπλέον λόγο, γιατί βρισκόμουν στη διασύνδεσή του στη Λέσβο και καιρό σήμερα αυτές τις αμφισβήτησεις δεν θα μπορούσα να έρθω. Ευτυχώς έγινε η πίστη αυτό. Εκφράζω τους χαιρετισμούς όλου του ΔΣ του Συλλόγου Ελλήνων Γεωλόγων, που η απόφοιτη του Τμήματος Γεωλογίας του Αριστοτέλειου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης φυσικά είναι ένα μεγάλο ποσοστό των μελών του Συλλόγου και πολλά δραστήρια μέλη. Και τα τελευταία χρόνια ο Σύλλογος των Γεωλόγων μαζί και τη Γεωλογική Εταιρεία και τα τρία πανεπιστημιακά τμήματα γεωλογίας έχει προχωρήσει σε πάρα πολλές κοινές δράσεις προβολής και της επιστήμης της γεωλογίας προς την κοινωνία και του επαγγέλματος του γεωλόγου και προς την κοινωνία αλλά και προς τις αρμόδιες υπηρεσίες και τα Υπουργεία. Και φυσικά η παρέμβαση όταν γίνεται από τους συλλόγους αλλά και από τα πανεπιστημιακά τμήματα έχει ένα άλλο κύρος και φέρνει καλύτερα αποτελέσματα. Το τελευταίο πολύ πρόσφατο παράδειγμα αυτής της συνεργασίας ήταν η εκδήλωση για τις ορυκτές πρώτες ύλες που έγινε την περασμένη Τετάρτη στο Υπουργείο Περιβάλλοντος και Ενέργειας και που σημαντικό μέρος στην οργάνωση αυτής της εκδήλωσης ήταν και ο καθηγητής του τμήματος, ο κ. Μπέρκος, τον ευχαριστώ και τον δημοσίως. Παρότι είχε οργανώσει και αυτήν την εκδήλωση, συμμετείχε και πολύ αποτελεσματικά στην οργάνωση της εκδήλωσης του Υπουργείου Περιβάλλοντος και Ενέργειας. Εύχομαι τα επόμενα 50 χρόνια να είναι ακόμη πιο δημιουργικά, ακόμη πιο αποτελεσματικά και να προωθηθεί η επιστήμη αλλά και το επάγγελμα του γεωλόγου στην ελληνική κοινωνία που τόσο έχει ανάγκη. Τέλος, πριν κλείσω, με την ιδιότητα του μέλους του ΔΣ της ΕΑΓΜΕ, να μεταφέρω και τις ευχές του Προέδρου και του Γενικού Διευθυντή της ΕΑΓΜΕ και την ευχή για την καλύτερη και πιο δημιουργική πορεία ακόμη περισσότερο τα επόμενα χρόνια. Ευχαριστώ. Καλείται να απευθύνει σύντομο χαιρετισμό ο Γενικός Διευθυντής Μεταλλίων και Εργοστασίων της Εταιρείας Ελληνική Λευκόλυση, κύριος Δημήτριος Τσακονίτης. Καλησπέρα κυρίες και κύριοι. Ευχαριστώ πολύ τον πρόεδρο του τμήματος που μου έδωσε την τιμή και την ευκαιρία να βρεθώ σε αυτό το βήμα. Εγώ δεν προέρχομαι από το χώρο των γεωλόγων. Δουλεύω σε μεταλλευτική εταιρεία 37 χρόνια. Κοιτάζοντας το χάρτη, τον γεωφυσικό χάρτη της Ελλάδας, βλέπεις μια καταπληκτική παλέτα από ορυκτά. Λένε ότι η Ελλάδα είναι ένας ευλογημένος τόπος. Ναι, έχει ουρανό, θάλασσα. Δεν μιλάει κανείς όμως για τον ορυκτό πλούτο. Και δεν ξέρω γιατί γίνεται αυτό. Ενοχλεί μάλλον. Εκείνο που θέλω να πω είναι ότι θα έπρεπε όλοι αυτοί που ενοχλούνται να κοιτάξουν και να δουν ότι η Ελλάδα είναι πρώτη παγκοσμίως στην παραγωγή κίσερης, πρώτη παγκοσμίως στην παραγωγή περλίτη, πρώτη πανευρωπαϊκά και δεύτερη παγκοσμίως στην παραγωγή μπεντονίτη, πρώτη πανευρωπαϊκά στην καυστική μαγνησία, κάποτε ήμασταν πρώτη πανευρωπαϊκά και στο ιστιδιονικέλιο και πέμπτη παγκοσμίως, αλλά δυστυχώς η Λάρκο έκλεισε και μακάρι να ξανανοίξει. Αν κοιτάξουμε γύρω μας θα δούμε τα ορυκτά ότι μας συντροφεύουν, μας κάνουν παρέα στο αυτοκίνητο, στο σπίτι, στο γραφείο, στα καλλιτικά, ιωδικό κρέμα, περιέχει ανθρακικό ασβέστιο. Το αυτοκίνητο το οποίο το παίρνουμε πάμε κάθε μέρα στη δουλειά μας, οι ζάντες του είναι από αλουμίνιο. Η μηχανή του επίσης. Το σπίτι μας έχει μάρμαρο, έχει αλοπίνακες, έχει περλίτη.
όλα αυτά τα ορυκτά μας αγκαλιάζουν τη ζωή. Κάτι άλλο σημαντικό είναι το εξής. Τα ορυκτά δεν μεταναστεύουν. Μένουν εκεί που τα έδωσε η φύση και συνήθως είναι στην περιφέρεια. Αναπτύσσεται λοιπόν η περιφέρεια της χώρας και όχι μόνο οι μεγάλες πόλεις. Γιατί τα ορυκτά δεν είναι μέσα στις μεγάλες πόλεις. Και κάτι ακόμη για να κλείσω, γιατί οι επόμενοι ομιλητές έχουν να πούν καλύτερα πράγματα. Θέλω να πω ότι η εκμετάλλευση των ορυκτών πρώτων υλών στην Ελλάδα αποτελεί το 4% του ΑΕΠ. Με το κατάλληλο επενδυτικό περιβάλλον και πολιτική βούληση θα μπορούσε να γίνει το 8% του ΑΕΠ. Θέλω να πω στους καθηγητάς στο τμήμα της γεωλογίας ότι εκτός ότι παρέχουν γνώση στους φοιτητές, συμβάλλουν και στην εθνική οικονομία. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τέλος, καλείται να απευθύνει ένα σύντομο χαιρετισμό ο εκπρόσωπος της εταιρείας Ελληνικός Χρυσός, κύριος Τιμωρέου Ψωμίκης. Καλησπέρα σας. Κυρίες και κύριοι, είναι μεγάλη χαρά και τιμή να βρίσκομαι σήμερα εδώ. Εκ μέρους του Ελληνικός Χρυσός, θα ήθελα να σας συγχαρώ για την επέτειο των 50 χρόνων από την ίδρυση του Τμήματος Γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Στην Ελληνικός Χρυσός αναγνωρίζουμε την διαφυσβήτητη σημαντικότητα της γεωλογικής επιστήμης για την επιτυχή διαχείριση του ορυκτού πλούτου και την προώθηση της βιώσιμης εξόρυξης παγκοσμίως. Η απόψινή εκδήλωση είναι μια ευκαιρία να γιορτάσουμε την ιστορία και τα επιτεύγματα του τμήματος και να ευχηθούμε να συνεχίσετε να διαπρέπετε και να προσφέρετε τις εξαιρετικές υπηρεσίες σας στην Ελλάδα αλλά και στον κόσμο. Ευχαριστώ. Ευχαριστούμε πολύ όλους τους ομιλητές για τα καλά τους λόγια και για τις ευχές. Και σε αυτό το σημείο, εκ μέρους των διοργανωτών, θα ήθελα να ευχαριστήσω τους χορηγούς αυτής της εκδήλωσης. Τη Hellenic Upstream, την Ελληνική Διαχειριστική Εταιρεία Υδρογονανθράκων και Ενεργειακών Πόρων, τους Ελληνικούς Λευκόλυφους, τον Ελληνικό Χρυσό, την Neuralio Artificial Intelligence, την BD Invention, το ΓΕΟΤΕ, την Επιτροπή Ερευνών του ΑΠΙΘΙΤΑ και την Σχολή Θετικών Επιστημών του ΑΠΙΘΙΤΑ. Και τώρα ο πρόεδρος μας, πρόεδρος του Τμήματος Γεωλογίας, καθηγητής Κωνσταντίνος Βουαλίδης, θα μας μιλήσει για αυτά τα 50 χρόνια του Τμήματος Γεωλογίας, το παρελθόν, το παρόν και το μέλλον. Γεια σας και από μένα. Ευχαριστώ πολύ που όλοι τιμήσατε σήμερα με την παρουσία σας αυτή τη μεγάλη γιορτή, τη γιορτή όλων των ανθρώπων του Τμήματος Γεωλογίας. Και εγώ, ως πρόεδρος του Τμήματος, θα σας παρουσιάσω το Τμήμα Γεωλογίας από την ίδρυσή του έως σήμερα. Μισός αιώνας λοιπόν για το Τμήμα Γεωλογίας και επίσης ένας πολύ μεγαλύτερος χρόνος από τότε που ιδρύθηκε η Σχολή Θετικών Επιστημών και εμφανίστηκαν τα πρώτα εργαστήρια της σχολής. Το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης και το Τμήμα Γεωλογίας μέσα σε αυτό είναι αναπόσπαστο κομμάτι της πόλης της Θεσσαλονίκης. Νιώθουμε ότι είμαστε ένας ζωντανός οργανισμός μέσα στην πόλη, αλληλεπιδρά με την πόλη, με τη Θεσσαλονίκη, με τη Μακεδονία και έχει προσφέρει πολλά η πόλη στο Αριστοτέλειο και στο Τμήμα Γεωλογίας και το Τμήμα Γεωλογίας πιστεύω ότι έχει προσφέρει πολλά στην πόλη. Θα σας θυμίσω μόνο το σεισμό του 1978, όπου όλοι οι καθηγητές του Τμήματος Γεωλογίας με επικεφαλής τον αείμνηστο Βασίλειο Παπαζάχο βγήκαν στην Ύπαιθρο, χαρτογράφησαν το ρήγμα που προκάλεσε το σεισμό, βοήθησαν τη Θεσσαλονίκη να ανταπεξέλθει, να δημιουργήσει επιστημονική γνώση, να κατανοήσει το σεισμό, να λειτουργήσει με ασφάλεια, να φτιάξουν ένα αντισεισμικό οργανισμό η ελληνική πολιτεία στη συνέχεια. Άρα λοιπόν το Τμήμα Γεωλογίας σχεδόν από την αρχή του έχει άμεση
επίδραση στην πόλη της Θεσσαλονίκης. Η παρουσίαση που θα κάνω σήμερα δεν είναι τεχνοκρατική. Έχει μέσα και συναίσθημα, έχει και μια ιστορική προσέγγιση και θα μου επιτρέψετε ένα τμήμα που το υπηρετώ τώρα 25 χρόνια να βάλω και το δικό μου το συναίσθημα μέσα σε μια τέτοια παρουσίαση. Οι διαφάνειες που θα δείτε δημιουργήθηκαν από εμένα και από τον πρώην πρόεδρο του Τμήματος Γεωλογίας, τον Κώστα τον Παπαζάκο, τον οποίο και ευχαριστώ πολύ. Όλα ξεκινούν το 1973. Αν μπορείτε να χαμηλώσετε λίγο τα φώτα. Στο διάταγμα υπαριθμών 290 περί ιδρύσεως τμήματων βιολογικού και γεωλογικού παρά τη Φυσικομαθηματική Σχολή του Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Βλέπετε λοιπόν το τμήμα το βιολογικό και το γεωλογικό στο άρθρο 2 που θα δίνουν πτυχία βιολογικών και γεωλογικών επιστημών. Ευχαριστώ πολύ. Βλέπετε. Λίγο τα φώτα μπορούμε να κάνουμε. Αυτό το φύλλο εφημερίδα της κυβερνήσεως είναι τον Απρίλιο του 1973, γι' αυτό γιορτάζουμε και φέτος τα 50 χρόνια του τμήματος. Η επιστήμη όμως της γεωλογίας, όπως προανέφερε και ο κ. Αντιπριτανής και η κ. Κοσμητόρισσα, είναι άμεσα συνδεδεμένη με την ίδρυση του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου του 1925 και της φυσικομαθηματικής τότε σχολής, δηλαδή της Σχολής Φυσικών και Μαθηματικών Επιστημών που ιδρύθηκε στις 22 Έκτου του 1925. Αμέσως μετά την δημιουργία της Σχολής Φυσικών και Μαθηματικών Επιστημών, το 1929, η Ελληνική Δημοκρατία ίδρυσε τα εργαστήρια της Σχολής Γεωλογίας, Πετρολογίας και Ορκτολογίας και Μετεωρολογίας, Κλιματολογίας ή Μετεροσκοπίων Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Τα δύο εργαστήρια που από τότε εξακολουθούν να υπάρχουν στο τμήμα Γεωλογίας μέχρι σήμερα. Και σχεδόν ένας αιώνας ιστορία για αυτά τα δύο εργαστήρια. Στα δύσκολα χρόνια της κατοχής, το 1943, η ελληνική πολιτεία, όχι η ελληνική δημοκρατία, λόγω της κατεχόμενης Ελλάδας, στο άρθρο 35 του νόμου 430 ιδρύει τη Σχολή Φυσιογνωστικών Επιστημών και δίνει πτυχίο Φυσιογνωστικών Επιστημών η Φυσικομαθηματική Σχολή του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης. Άρα λοιπόν τα εργαστήρια με τους καθηγητές, τις έδρες τους, τους καθηγητές της έδρας, τους βοηθούς και τους παρασκευαστές μπαίνουν σε ένα νεοσύστατο φυσιογνωστικό τμήμα. Ένα φυσιογνωστικό τμήμα που άνθησε. Διαβάζοντας το πρόσφατο λεύκομα της Σχολής Θετικών Επιστημών, φάνηκε ότι στο τέλος διαιρέθηκε σε δύο μεγάλα τμήματα, τα οποία και τότε είχαν εξαιρετικά πολλούς φοιτητές, γύρω στους 800 στην τελευταία φάση στο φυσιογνωστικό, που χωρίστηκαν μετά και έγιναν περίπου δύο τμήματα των 400 και πλέον φοιτητών. Έτσι λοιπόν, πότε έγινε αυτή η διαίρεση, είπαμε το 1973. Το 1973 λοιπόν ξεκίνησε αυτή η διαδικασία. Φυσικά ακολουθήθηκαν οι τότε δομές του Ελληνικού Πανεπιστημίου και η κοσμογονία, κατά τη γνώμη μου, ήρθε με το νόμο 1268 του 1982. Εκεί λοιπόν το Ελληνικό Πανεπιστήμιο άλλαξε. Το Ελληνικό Πανεπιστήμιο έγινε εξωστρεφές, ήρθαν άνθρωποι, κατέλαβαν θέσεις, το νομικό πλαίσιο τους βοήθησε να ευδοκιμήσουν, δημιούργησαν την ελληνική επιστήμη και αυτή η ελληνική επιστήμη οδήγησε τα πράγματα εκεί που είναι σήμερα. Στο νόμο λοιπόν 1268, εδώ έχουμε τα πρώτα μέλη του τμήματος Βιολογίας. Θα μιλήσω για ανθρώπους που είναι μεταξύ μας, ο κ. Φίλιος, ο κ. Δημόπουλος, λέκτορες εκείνη την εποχή, ο κ. Μουντράκης,
Ο μεγαλύτερος εν ζωή καθηγητής του τμήματος είναι ο Λάζαρος Σωτηριάδης. Οι κύριοι του μετεωροσκοπείου, ο κύριος Μακρογιάννης, δεν θέλω να ξεχάσω κανένα, αλλά δεν μπορώ να τα διαβάσω και όλα αυτά. Ήταν η γενιά των ανθρώπων που ήρθαν για να χτίσουν το τμήμα γεωλογίας. Κάποιες μνήμες από αυτό θα σας πει ο επόμενος ομιλητής, ο κ. Μητράκης, για τις πρώτες εκείνες στιγμές του τμήματος γεωλογίας. Να δούμε λίγο τι είναι το τμήμα γεωλογίας σήμερα. Το τμήμα γεωλογίας έχει τον τομέα ιστορικής εφαρμοσμένης γεωλογίας, έχει τον τομέα ορυκτολογίας, πετρολογίας και πεσματολογίας, τον τομέα γεωφυσικής, τη μετεωρολογία και κλιματολογία, ανελιπώς από το 1929, και τη φυσική γεωγραφία. Τη γραμματεία του, βιβλιοθήκη και νησίδα που ανακοινίζεται αυτόν τον καιρό. Ελπίζω να σας δω ξανά όλους τα εγγένεια της νέας μας νησίδα, της νέας μας βιβλιοθήκης και του Μουσείου Ορυκτολογίας. Έχει ένα μετεωρολογικό δίκτυο σταθμών, τόσο στο Αριστοτέλειο, που λειτουργεί συνεχώς από πολύ παλιά, όσο και στον Όλυμπο, όπου έχουν γίνει μετρήσεις από τον μεταπολεμικά. Έχει το σεισμολογικό σταθμό, αναπόσπαστο κομμάτι του τμήματός μας, με ένα διευρυμένο δίκτυο σεισμολογικών σταθμών. Και τέλος, το Μουσείο Γεωλογίας, Παλαιοντολογίας και Ανθρωπολογίας. Το προσωπικό μας, το δυναμικό μας, τα μέλη ΔΕΠ, ΕΔΙΠ και γενικότερα όσα είναι στο τμήμα. Έχουμε 36 μέλη ΔΕΠ, 31 μέλη διδακτικού προσωπικού ΕΔΙΠ και 2 προσωπικό. Ο φοιτητικός πληθυσμός μας, με το μπλε βλέπετε τους φοιτητές, τους προπτυχιακούς, μεταπτυχιακούς και υποψήφιους διδάκτορες. Είμαστε περίπου στα 1.800 άτομα, είναι κάτι λιγότερο από 1.800 άτομα. Οι πτυχιούχοι μας ανά έτος είναι γύρω στους 120, γύρω στους 85 περίπου προπτυχιακοί, μεταπτυχιακοί και υποψήφιοι διδάκτορες. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουμε κατά 5,1% διδάκτορες, 22%-23% μεταπτυχιακούς φοιτητές και 72% προπτυχιακούς φοιτητές. Το προπτυχιακό πρόγραμμα σπουδών του τμήματος είναι επιστοποιημένο από την ΑΑΔΕ, πληρεί όλα τα διεθνή standards και είμαι πολύ περήφανος που η βαθμολογία που αποκτήσαμε κατά την πιστοποίησή μας κατατάσσει στην πρώτη θέση των γεωλογικών τμήματων στην Ελλάδα. Το πρόγραμμα λοιπόν σπουδών μας αποτελείται από βασικά υποχρεωτικά μαθήματα και άτυπες υποχρεωτικές κατευθύνσεις σε κατευθύνσεις όπως η τεκτονική γεωλογία και στιγματογραφία, η εφαρμοσμένη γεωλογία, η ορυκτολογία, πετρολογία, η κοιτασματολογία, οικονομική γεωλογία, η γεωφυσική, η μετεωρολογία, κλιματολογία, η περιβαλλοντική γεωγραφία. Αυτές οι κατευθύνσεις πλαισιώνονται από εργαστηριακές ασκήσεις και ασκήσεις υπαίθρου, πολυθεματικές ασκήσεις υπαίθρου, πολυήμερες ασκήσεις σε όλη σχεδόν την Ελλάδα και τέλος μια διπλωματική εργασία η οποία είναι υποχρεωτική. Επίσης, γίνεται πρακτική άσκηση, δίνεται πιστοποιητικό παιδαγωγικής επάρκειας και φυσικά προγράμματα ανταλλαγής Εράσμους με άλλα πανεπιστήμια από τις ευρωπαϊκά πανεπιστήμια και έχουμε έναν πλήρη οδηγό σπουδών στην ιστοσελίδα του τμήματος. Οι άτυπες λοιπόν αυτές κατευθύνσεις δημιουργούν μία μίξη μαθημάτων που μπορεί να πάρει ο φοιτητής γεωλογίας του τμήματος, η οποία δεν είναι μόνο από μία κατεύθυνση. Για παράδειγμα, εδώ βλέπετε ότι για να πάρει κάποιος μαθήματα, παίρνει για την κατεύθυνση εφαρμοσμένης γεωλογίας, παίρνει και από τη γεωφυσική, παίρνει και από τη μετεωρολογία, παίρνει και από τη φυσική γεωγραφία και καταλαβαίνετε ότι οι γνώσεις που αποκτά ο γεωλόγος κατά την αποφύτισή του από το τμήμα γεωλογίας του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης είναι ουσιαστικές για να μπορέσει να σταθεί στην αγορά εργασίας και στις ανάγκες που θα σας μιλήσουν και οι επόμενοι ομιλητές. Οι μερίσιες ασκήσεις. Είμαστε πολύ περήφανες για αυτές.
Ο φοιτητής του τμήματος Γεωλογίας θα πηγαίνει κάθε Παρασκευή σε κάθε εξάμηνό του ασκήσεις υπαίθρου και επίσης θα ακολουθήσει ένα γενικευμένο πρόγραμμα ασκήσεων υπαίθρου μέσα από ξεχωριστά μαθήματα, όπως επίσης και από μαθήματα που εμπεριέχουν μονοήμερες ασκήσεις υπαίθρου. Οι φοιτητές μας παίρνουν πτυχίο οι περισσότεροι σε νη συν 2 χρόνια, νη δηλαδή τα 4 έτη σπουδών και 2 ακόμα μέσα στα 6 χρόνια παίρνουν μέχρι εδώ. Λίγοι είναι οι φοιτητές που παίρνουν σε περισσότερο από 6 χρόνια. Η προηγούμενη αξιολόγησή μας ήταν το 2011-2012. Βάλαμε τα δυνατά μας, προσπαθήσαμε να φτιάξουμε ένα καινούριο πρόγραμμα σπουδών και αυτό το πράγμα έχει αντίκτυπο στις γενικότερες σπουδές και στα έξοδα που κάνουν οι φοιτητές που έρχονται στο τμήμα Γεωλογίας. Οι φοιτητές μας έχουν ένα μέσον όρο πτυχίου, βλέπετε, από 6,5 έως 8,5. Έχει ανέβει ο μέσος όρος πτυχίου. Ενώ αντίθετα, ενώ λοιπόν το 2010 το μέσο πτυχίο ήταν 6,51, το 2019 το πτυχίο είναι 7,34. Βλέπετε λοιπόν ότι έχουν μια χαρακτηριστική αύξηση. Νομίζω χρονιά ορόσημο επί Προεδρίας Γεωργίου Σούλιου ήταν το 1995, όπου με τα δύο αυτά ΦΕΚ, το 333 και το 298, το 1995, ιδρύθηκαν οι μεταπτυχιακές σπουδές στο τμήμα Γεωλογίας. Εδώ βλέπετε την πρώτη ανακοίνωση για τους πρώτους φοιτητές, ήταν γύρω στις 10-12 φοιτητές που εργάζονταν στο τμήμα Γεωλογίας. Και τα κριτήρια αυτά που βλέπετε, λίγο πολύ, τα κρατήσαμε σχεδόν στις μέρες μας. Δηλαδή, από τότε είχαμε κάνει μια καλή αρχή στις μεταπτυχιακές σπουδές του τμήματος. Το πρόγραμμα των μεταπτυχιακών σπουδών περιλαμβάνει τα δύο αρχικά μεταπτυχιακά που ιδρύθηκαν το 1995, δηλαδή την εφαρμοσμένη και περιβαλλοντική γεωλογία και τη μετεωρολογία, κλιματολογία και ατμοσφαιρικό περιβάλλον, καθώς επίσης και μια σειρά από 7 διατμηματικά διευρυματικά προγράμματα μεταπτυχιακών σπουδών. Στα δύο από αυτά είμαστε επισπέρνο τμήμα, δηλαδή έρευνα και εκμετάλλευση υδρογοναθράκων και παλαιοντολογία γεωβιολογία, ολοκληρωμένη διαχείριση λεκανών με το τμήμα βιολογίας και τους πολιτικούς μηχανικούς του ΑΠΙΘΙΤΑ, φυσική κίνδυνη και αντιμετώπιση καταστροφών με το τμήμα γεωγραφίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου, υγεία και περιβαλλοντική παράγωση με το τμήμα ιατρικής, δίκτυα και πολυπλοκότητα με το τμήμα οικονομικών επιστημών του ΑΠΙΘΙΤΑ, φυσικές και χημικές μέθοδοι διάγνωσης φλωράς υλικών πολιτιστικής κληρονομιάς με το τμήμα χημίας του ΑΠΙΘΙΤΑ. Στο τμήμα μας, από την ίδρυσή του μέχρι σήμερα, έχουν ολοκληρωθεί 220 διδακτορικές διατριβές από το 1983 και 60 διδακτορικές διατριβές είναι σε εξέλιξη. Βλέπετε λοιπόν ότι υπάρχει ένας επιστημονικός αναβρασμός. Οι δημοσιεύσεις μας, 58 εργασίες ανά μέλος ΔΕΠ, σαν μέσος όρος, 720 ετεροαναφορές, 1500 αναφορές περίπου στο Scholar ανά μέλος ΔΕΠ. Βλέπετε λοιπόν εδώ το γράφημά μας, σταδιακά ανωδικό, και πολλοί από τους καθηγητές του τμήματος Γεωλογίας είναι chief editors ή βρίσκονται μέσα στο board μεγάλων διεθνών περιοδικών. Φυσικά, έχουμε και τους δικούς μας top 2% scientists της λίστας του Stanford, ο Έμισος Βασίλης Παπαζάχος και Γιώργος Κουφός για το 2023, από τους πιο επιδραστικούς καθηγητές ερευνητές στον κόσμο, και για το 2021 Παπαζάχος, Κουφός, Βουδούρης Κωνσταντίνος και Καζάκης Μεράντης. Άρα λοιπόν και εμείς συντελούμε με κάποιο τρόπο σε αυτή τη μεγάλη επιτυχία του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου, που πενεύεται για τους πολλούς επιστήμονες που έχουν αυτή τη διαδραστικότητα στο top 2%. Δεν πρέπει σε μια γιορτή να μιλάμε για κακά πράγματα, αλλά νομίζω ότι θα οδηγηθούμε και σε καλά πράγματα. Το τμήμα Γεωλογίας μέχρι το 2008 έπαιρνε περίπου στις 250-280.000 ευρώ. Και μετά ήρθε η πτώση για όλο το ελληνικό πανεπιστήμιο, για όλο το ελληνικό δημόσιο πανεπιστήμιο. Σήμερα βρισκόμαστε περίπου στις 40.000 ευρώ. Θα έλεγε κανείς ότι αυτό το πράγμα θα έπρεπε να έχει αντίκτυπο στις σπουδές των φοιτητών μας και γενικότερα στην παραγωγικότητα. Δεν είχε.
Και δεν είχε, γιατί αυτή είναι η αλήθεια, όλα τα ερευνητικά έργα τα οποία είχαμε από το 2002 στο 2020, το 60% της χρηματοδότησης το δώσαμε, περίπου το 60%, το 55% το δώσαμε για αμοιβές μεταπτυχιακών φοιτητών και διδακτόρων και για όργανο στο τμήμα γεωλογίας, και μόνο το 10%, λιγότερο από το 10% είναι αμοιβές του προσωπικού του τμήματος. Και φυσικά ούτε οι μετακινήσεις μας είναι ψηλά. Βλέπετε λοιπόν ότι όλοι οι συνάδελφοι δώσανε πλουσιοπάροχα μεγάλα μέρη της ερευνητικής χρηματοδότησης για να στηρίξουν τις υποδομές και τους ανθρώπους που βγαίνανε από το τμήμα γεωλογίας. Και για αυτό το πράγμα είμαι εξαιρετικά υπερήφανος. Μιλήσαμε για το παρελθόν, μιλήσαμε για το παρόν, έχουμε πάρα πολλά να πούμε για το μέλλον. Το μέλλον το οποίο είναι άδειλο, είναι ευμετάβλητο, επηρεάζεται την κλιματική αλλαγή, επηρεάζεται από τα ενεργειακά, επηρεάζεται από την πράσινη ανάπτυξη, επηρεάζεται από τις φυσικές καταστροφές, επηρεάζεται από τους σεισμούς και επηρεάζεται από την εξαιρετική δραστηριότητα, όπως μας μίλησε και ο πρόσωπος των ελληνικών λευκολίθων, όπου νέα μέταλλα είναι αναγκαία για την στήριξη και ανάπτυξη της ευρωπαϊκής οικονομίας. Για όλα αυτά λοιπόν χρειαζόμαστε καινούργιους γεωλόγους, καλά κατερτισμένους, με πάθος για να βγουν στην αγορά εργασίας και να κάνουν περισσότερα πράγματα από ό,τι κάναμε εμείς και οι προηγούμενοι από εμάς. Εμείς είμαστε στο τμήμα γεωλογίας. Σας βεβαιώνω ότι θα δουλέψουμε με πάθος και τα επόμενα χρόνια. Πήραμε το τμήμα γεωλογίας από την προηγούμενη γενιά, θα το παραδώσουμε μεγαλύτερο στην επόμενη, για την Ελλάδα, για τη Θεσσαλονίκη, για την ελληνική εκπαίδευση, και ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε και αναζητάσετε μαζί μας. Ευχαριστώ πολύ τον Πρόεδρο. Αυτά τα 50 χρόνια ήταν γεμάτα αναμνήσεις, πολλές στιγμές, άλλες δύσκολες, άλλες πιο φωτεινές. Καλό λοιπόν τώρα τον αγαπημένο μας καθηγητή, ομότιμο καθηγητή, τον κύριο Δημοσθένη Μηδράκη, να μοιραστεί μαζί μας κάποιες από αυτές τις μνήμες. Εύχομαι και καλά να θυμάστε, κύριε Μηδράκη, και να μας πείτε. Κύριε Πρίτανη, κυρίες και κύριοι εκλεκτοί προσκεκλημένοι μας, αγαπητοί συνάδελφοι γεωλόγοι, νεότεροι και παλιότεροι. Ως ομότιμος καθηγητής θα σας μιλήσω για το παρελθόν βέβαια, για τα παλιά, να θυμηθούν οι παλιότεροι και να μάθουν και οι νεότεροι ίσως ορισμένα πράγματα από την ιστορία του τμήματος, πώς ξεκίνησε το 1973-74 που είπε και ο Πρόεδρος, τότε που ξαφνικά ύστερα από αγώνες οι οποίες είχαν προηγηθεί από τους φοιτητές, διαχωρίστηκε το φυσιογνωστικό σε δύο τμήματα, στο γεωλογικό και στο βιολογικό. Και έκτοτε πήρε την πορεία την ανεξάρτητη το τμήμα με όλη αυτή την εξέλιξη την οποία ανέφερε προηγουμένως ο Πρόεδρος. Ήταν λοιπόν η ακαδημαϊκή χρονιά 1973-74, τότε που διασπάστηκε το τμήμα του φυσιογνωστικού σε βιολογίας και γεωλογίας και διαχωρίστηκε βέβαια και διαχωρίστηκαν τα εργαστήρια που υπήρχαν, διαχωρίστηκε και το προσωπικό το οποίο υπήρχε στα δύο τμήματα από το παλιό προσωπικό που ανήκει στην ενιαία φυσικο-μαθηματική σχολή. Έτσι, τα πρώτα εργαστήρια στα οποία τοποθετήθηκαν στο τμήμα γεωλογίας ήταν το παλιό, όπως είπαμε, εργαστήριο γεωλογίας και παλαιοντολογίας που ιδρύθηκε από το 1926. Ήταν με διευθυντή τον καθηγητή Ιωάννη Μελέντη. Ήταν το εργαστήριο ορκητολογίας πετρολογίας με διευθυντή τον καθηγητή Κωνσταντίνο Σοδάτο.
ήταν το εργαστήριο φυσικής γεωγραφίας με διευθυντή τον καθηγητή Λάζαρο Σωτηριάδη και το εργαστήριο μετεωρολογίας με διευθυντή τον καθηγητή Βλαδίμηρο Αγκουριδάκη. Υπήρχε πρόσφατα δημιουργηθεί και το εργαστήριο συστηματικής ορεικτολογίας και πετρολογίας με διευθυντή τον καθηγητή Ηλία Σαπουτζή. Υπήρχαν ακόμα ο Αλέξανδρος Παπαδάκης, καθηγητής στην ορεικτολογία, και η Ελένη Σακελαρίου Μανέ, η φυγήτρια στο εργαστήριο γεωλογίας παλαιοντολογίας. Αυτοί οι άνθρωποι σήκωσαν το πρώτο βάρος της εκπαίδευσης στο τμήμα, στο νεοσύστατο τμήμα που έγινε τότε το 1974. Αυτοί οι άνθρωποι. Όμως υπήρχε μια πλειάδα βοηθών επιμελητών την περίοδο εκείνη, οι οποίοι συνέβαλαν ουσιαστικά στην εκπαίδευση και σήκωσαν το μεγαλύτερο βάρος, θα έλεγα, στην εκπαίδευση, κυρίως στα εργαστήρια, γιατί με την ίδρυση του νέου τμήματος το βάρος δόθηκε στα εργαστήρια. Αυξήθηκαν δραματικά πολύ οι ώρες. Αυτό το βάρος το σήκωσαν τότε οι βοηθοί επιμελητές, οι οποίοι κρατήσανε τέλος πάντων σε ένα επίπεδο με τα πενιχρά μέσα που υπήρχαν τότε την περίοδο εκείνη στο νεοσύστατο τμήμα γεωλογίας. Ιδιαίτερα θέλω να αναφερθώ στις πρώτες δυσκολίες του τμήματος. Όταν έγινε ο διαχωρισμός, υπήρχαν φοιτητές στο φυσιογνωστικό, οι οποίοι έπρεπε να επιλέξουν αν θα πάνε στη γεωλογία ή στη γεωλογία. Αυτοί που ήρθαν λοιπόν στη γεωλογία, κρίθηκε ότι επειδή σε λίγους μήνες θα παίρνουν το πτυχίο, έπρεπε να πάρουν μια ταχύρυθμη εκπαίδευση στα θέματα της γεωλογικής χαρτογράφησης, που ήταν το βασικό αντικείμενο τότε των γεωλόγων. Έπρεπε λοιπόν ταχύρυθμα να αποκτήσουν αυτή την εμπειρία οι τότε φοιτητές μας του 4ου έτους. Και αυτό το βάρος το σηκώσαμε τότε 4-5 άνθρωποι, βοηθοί επιμελητές στο εργαστήριο γεωλογίας και παλαιοντολογίας. Χωρίσαμε το ακροατήριο σε επιμέρους ομάδες και πήγαμε στις διάφορες περιοχές της Μακεδονίας, στο Κιλκής, στην Αλμοπία, στην Ευκαρπία, σε διάφορες περιοχές, όπου εγκατασταθήκαμε 10 μέρες και κάναμε πραγματικά μια πρώτη ταχύρυθμη εκπαίδευση τους νέους φοιτητές, τους φοιτητές που πρόκειται να πάρουν πτυχίο σε λίγους μήνες, ούτως ώστε να αποκτήσουν το βασικό εφόδιο αυτό, το οποίο ήταν η γεωλογική χαρτογράφηση, που ήταν το κύριο αντικείμενο τότε των γεωλόγων, πριν δημιουργηθούν τα άλλα επαγγελματικά αντικείμενα του τμήματος. Έτσι λοιπόν, με αυτές τις προσπάθειες και τα πενιχρά μέσα, ανάλογες προσπάθειες γίνανε και στα άλλα εργαστήρια για να καλυφθούν οι αυξημένες ώρες των εργαστηρίων που με το πρόγραμμα πλέον του γεωλογικού έπρεπε να αντιμετωπιστούν, και πράγματι οι συνάδελφοί μας τότε σήκωσαν αυτό το βάρος της εκπαίδευσης, η οποία ακολούθησε βέβαια η ανάπτυξη του τμήματος, η εξέλιξή του, η οποία ήταν αλματώδης, θα έλεγα. Θα ήθελα όμως να σταματώ σε 3 κομβικά σημεία, τα οποία έπαιξαν ρόλο στην ανάπτυξη αυτού του τμήματος για να πάρει τη σημερινή του μεγάλη μορφή, όπως την ανέπτυξε και ο πρόεδρος. Το πρώτο κομβικό σημείο, νομίζω όλοι το γνωρίζουμε, ήταν ο ερχομός του Βασίλη Παπαζάχου, του καθηγητή, ο οποίος πραγματικά έδωσε μια άλλη όθηση στο τμήμα και σε όλα τα εργαστήρια, θα έλεγα, με την ισχυρή προσωπικότητά του και με τις πολλές προσπάθειες τις οποίες έκανε. Ήρθε το 1977 τότε και ιδρύθηκε το εργαστήριο γεωφυσικής για πρώτη φορά. Ήταν πραγματικά ένα κομβικό σημείο για το τμήμα. Καταρχήν δημιουργήθηκε ένα νέο εργαστήριο με νέα αντικείμενα, διευρύνθηκαν τα εκπαιδευτικά αντικείμενα του τμήματος με τη γεωφυσική, πράγμα το οποίο ήταν πολύ σημαντικό.
Ακολούθησε τον άλλο χρόνο ο σεισμός του 1978 στη Θεσσαλονίκη, που επίσης ήταν ένα πολύ χαρακτηριστικό σημείο εξέλιξης του τμήματος. Διότι, κύριοι συνάδελφοι, τότε για πρώτη φορά οι γεωλόγοι ασχολήθηκαν με το θέμα του σεισμού. Με την παρότριση και την καθοδήγηση του Παπαζάχου, ορισμένοι άνθρωποι ασχοληθήκαμε με το θέμα του σεισμού, με το φαινόμενο του σεισμού, και από τότε βέβαια αναπτύχθηκε αυτό το αντικείμενο στο τμήμα γεωλογίας, ένα από τα βασικά αντικείμενα, η μελέτη των σεισμικών ρηγμάτων, που αποτελούν σήμερα ένα από τα βασικά αντικείμενα του τμήματος γεωλογίας. Θυμάμαι πραγματικά με συγκίνηση τότε την προσπάθεια που κάναμε στο σεισμό εκείνο, κάποιοι συνάδελφοι που τότε βοηθήσαμε τον Παπαζάχο σε αυτή την δοκιμασία που είχε περάσει και αυτός. Οργανώσαμε ομάδες φοιτητών για να κάνουμε αυτή τη χαρτογράφηση των σεισμικών ρηγμάτων στην επικεντρική περιοχή, τότε που επικρατούσε τρόμος με το σεισμό. Ο κόσμος έφευγε, είχε εγκαταλείψει και πόλεις και χωριά στις περιοχές, και μερικές ομάδες φοιτητών καθίσαμε την περίοδο εκείνη του σεισμού και κάναμε αυτή τη μελέτη, που ήταν για την εποχή μας πρωτοποριακή, μια και όπως είπα, για πρώτη φορά οι γεωλόγοι ασχολήθηκαν με το θέμα του σεισμού. Ήτανε πραγματικά, με συγκίνηση το θυμάμαι, αλλά η συγκίνησή μου είναι ακόμα μεγαλύτερη, γιατί αυτοί οι φοιτητές, οι περισσότεροι από αυτούς τους φοιτητές τους οποίους επιστρατεύσαμε τότε να μας βοηθήσουν, γίναν συνέχεια καθηγητές στο τμήμα μας, στο τμήμα γεωλογίας, και πήραν τις τύχες του τμήματος στα χέρια τους και το ανέπτυξαν αυτοί οι νεότεροι, οι τότε φοιτητές μας. Και με χαρά βλέπω σήμερα πολλούς από αυτούς και στο ακροατήριο εδώ, από αυτούς τους παλιούς φοιτητές που γίνανε στη συνέχεια καθηγητές. Φυσικά το κυριότερο όφελος από αυτό το πρώτο κομβικό σημείο που είπαμε ήταν η ίδρυση του σεισμολογικού σταθμού, το οποίο ήταν μια μεγάλη κατάκτηση του τμήματος, το ότι ένα Ινστιτούτο ερευνητικό ουσιαστικά προσθέθηκε μέσα στα αντικείμενα, το μοναδικό που προσθέθηκε στο Πανεπιστήμιο, ένα ερευνητικό Ινστιτούτο με μεγάλη προσφορά στην ελληνική κοινωνία, και προσθέθηκε και στο σταθμό το μετεωρολογικό, που επίσης στο τμήμα μας προσέφερε τόσα στο κοινωνικό σύνολο. Έτσι λοιπόν το τμήμα γεωλογίας απέκτησε μεγάλα όπλα. Ο σεισμολογικός σταθμός ανέβασε σημαντικά το επίπεδο και το πρεστίζ του τμήματος σε όλη την Ελλάδα, αλλά και θα έλεγα και διεθνώς, και βέβαια χάρη και στις αγωνιώδεις προσπάθειες του Βασίλη του Παπαζάχου, που δεν θα ξεχάσω τις προσπάθειες που έκανε τότε για να ιδρυθεί αυτός ο σταθμός ο σεισμολογικός, τις πιέσεις που δέχτηκε και τις οποίες άσκησε και προς την πολιτεία για να γίνει αυτός ο σταθμός και να προσφέρει στη συνέχεια στην επιστήμη και στην κοινωνία την ελληνική. Αγωνιώδεις προσπάθειες για να ιδρυθεί αυτός ο σταθμός. Ήταν βέβαια λοιπόν το πρώτο κομβικό σημείο στην ανάπτυξη του τμήματος, ο ερχομός του Βασίλη του Παπαζάχου στο Πανεπιστήμιο μας. Το δεύτερο κομβικό σημείο, αναφέρθηκε και από τον πρόεδρο προηγουμένως, ήταν βέβαια ο νόμος 1268 του 1982, ο οποίος καθιέρωσε τα όργανα του τμήματος, τη Γενική Συνέλευση, το Ελληνικό Συμβούλιο, τους τομείς, και ουσιαστικά έφερε μια ολοκλήρωση του τμήματος με εμπλουτισμό σε νέο προσωπικό. Νέοι καθηγητές, νέοι άνθρωποι ήρθανε, συμβάλλαν με νέες ιδέες στο γεωλογικό τμήμα, διευρύνθηκαν τα αντικείμενα, τα επιστημονικά του τμήματος. Ήταν ένας πολύ σημαντικό θέμα στην εξέλιξη ο νόμος 1268 και με τους νέους ανθρώπους οι οποίοι. Και βέβαια το κυριότερο με τον νόμο ήταν η καθιέρωση του νέου προγράμματος σπουδών του τμήματος,
που έγινε τότε με το νόμο πλαίσιο έγινε από το τμήμα, από τους ανθρώπους, με μεγάλη συμβολή των φοιτητών. Και θέλω να το τονίσω αυτό, ότι οι φοιτητές εκείνη την εποχή συνεργάστηκαν αρμονικά με τους καθηγητές και κάναμε αυτό το πρόγραμμα σπουδών που έμεινε και έδωσε βέβαια και την ανάπτυξη στο τμήμα χάρη σε αυτές τις αόκνες προσπάθειες και των καθηγητών αλλά και των φοιτητών, οι οποίοι φοιτητές είχαμε την τύχη, κυρίες και κύριοι, είχαμε την τύχη σαν τμήμα τότε, οι φοιτητές, οι συνδικαλιστές των συλλόγων να είναι και καλοί φοιτητές, να μην θέλουν μόνο να ελαφρύνουν τα μαθήματα για να περάσουν, αλλά αντιθέτως μας οθούσαν εμάς να βάλουμε και άλλα μαθήματα, να προσθέσουμε αντικείμενα εις βάρος τους με το κακώς εννοούμενο συμφέρον. Και αυτό ήταν πολύ σημαντικό. Γι' αυτό και το πρόγραμμα σπουδών άντεξε και τόσα χρόνια, γι' αυτό και έδωσε και αυτή την ανάπτυξη στο τμήμα. Θυμάμαι πραγματικά επίσης με συγκίνηση τον πρώτο πρόεδρο του Συλλόγου Γεωλόγων Φοιτητών, τον Οριάνο, ο οποίος πραγματικά με πολλές προσπάθειες βοήθησε τότε στη διαμόρφωση του προγράμματος σπουδών. Και βέβαια το δεύτερο πρόεδρο, τον Νίκο τον Ζούρο, που όλοι το γνωρίζουμε, σημερινό καθηγητή στο Πανεπιστήμιο Αιγαίου, και οι δύο συνέβαλαν με επικοδομητικές προτάσεις στην οργάνωση των σπουδών, στην οργάνωση του προγράμματος που αποτέλεσε την αφετηρία για την ανάπτυξη του τμήματος. Νομίζω, βέβαια, θα πρέπει να προσθέσω ότι ταυτόχρονα με το πρόγραμμα σπουδών πολύ σημαντική ήταν και η προσφορά του τμήματος με το πρόγραμμα των ασκήσεων υπαίθρου, με τις εκδρομές, που τότε το τμήμα μας έκανε ένα ολοκληρωμένο πρόγραμμα ασκήσεων υπαίθρου, τα συγκεντρώσαμε όλα στην περίοδο του Μαΐου που ο καιρός ήταν κατάλληλος για εργασία υπαίθρου των φοιτητών και φτιάξαμε ένα πρόγραμμα ασκήσεων υπαίθρου το οποίο ήταν ονομαστό και απέκτησε και φήμη και στο εξωτερικό, από πανεπιστήμια του εξωτερικού. Μας λέγανε έχετε καλό πρόγραμμα ασκήσεων υπαίθρου, καλό πρόγραμμα εμπειρίας για τους φοιτητές. Ήταν πολύ σημαντικό το ότι κάναμε ένα αξιόλογο πρόγραμμα τότε. Αυτοί που ξέρουν, που συμβάλλανε σε αυτό, δεν χρειάζεται να τους ονομάσω, που ξέρουν όλοι. Αυτά ήταν το δεύτερο λοιπόν κομβικό σημείο στην ανάπτυξη του τμήματος. Το τρίτο όμως κομβικό σημείο για την ανάπτυξη του τμήματος ήταν η ίδρυση δύο νέων επαγγελματικών εργαστηρίων. Του Εργαστηρίου Κοιτασματολογίας, που δημιούργησε στελέχη για τη μεταλλευτική έρευνα, τις μεταλλευτικές επιχειρήσεις, πολύ σημαντικό, και το Εργαστήριο Τεχνικής Γεωλογίας και Υδρογεωλογίας, το οποίο έδωσε μεγάλη όθηση στα θέματα του επαγγελματισμού των γεωλόγων, διότι πραγματικά τους εκπαίδευσε στα θέματα τα πιο καινούρια, στα θέματα που είχαν σχέση με τα τεχνικά έργα και σε σχέση με τα υπόγεια νερά, πολύ σημαντική όθηση για το γεωλογικό τμήμα. Έτσι λοιπόν το τμήμα μας, εκτός από τους παραδοσιακούς γεωλόγους χαρτογράφους που βγάζαμε από τα εργαστήρια γεωλογίας, παλαιοντολογίας και ορεικτολογίας, πετρογραφίας, που βγάζαμε τους χαρτογράφους που επανδρώνανε τις διάφορες δουλειές στον ελληνικό χώρο, είχαμε πλέον τεχνικούς γεωλόγους που βοηθούσαν στα έργα, είχαμε υδρογεωλόγους που ασχολούνταν με την έρευνα των υπόγειων νερών, είχαμε πλέον γεωφυσικούς που ασχολούνταν με τις γεωφυσικές διασκοπήσεις με μεγάλη συμβολή στην εθνική οικονομία. Βέβαια τους σεισμολόγους οι οποίοι επανδρώσαν τα διάφορα Ινστιτούτα με μεγάλη προσφορά στην ελληνική κοινωνία, τους μετεωρολόγους. Το τμήμα μας γιγαντώθηκε, έγινε ένα αξιόλογος παράγοντας στην επιστήμη αλλά και με τη συμβολή στην ελληνική κοινωνία.
και νομίζω ότι αυτό το πράγμα πρέπει οι νεότεροι συνάδελφοι, ευχή είναι να συνεχίσουν στον ίδιο ρυθμό. Ποιο δηλαδή? Να δημιουργούν νέους προσανατολισμούς για τους πτυχιούχους μας, νέες διεξόδους επαγγελματικές, να εφεύρουν και καινούργιες ειδικότητες οι οποίες θα προσφέρουν στο κοινωνικό σύνολο, έτσι ώστε το τμήμα μας να παραμείνει ισχυρός παράγοντας στην ανάπτυξη της χώρας, στην ανάπτυξη της επιστήμης καταρχήν, αλλά και στην ανάπτυξη, την κοινωνική ανάπτυξη της Ελλάδας και την οικονομική ανάπτυξη. Γι' αυτό απευθύνω και έκκληση προς τους νεότερους συναδέλφους, αυτούς που έχουν τώρα τις τύχες του τμήματος στα χέρια τους, να μην σταματήσουν τις προσπάθειες της δημιουργίας για νέες κατευθύνσεις που θα βοηθήσουν τον γεωλογικό κόσμο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Μουντράκη και στη συνέχεια ο κύριος Αριστοφάνης Στεφάτος, Διευθύνων Σύμβουλος της Ελληνικής Διαχειριστικής Εταιρείας Υδρογονανθράκων και Ενεργειακών Πόρων, θα μας μιλήσει για το ρόλο του απόφοιτου γεωλόγου στη νέα ενεργειακή πραγματικότητα. Κύριε Στεφάκη. Αξιότιμη κυρία Αντιπρίτανη, αξιότιμη κύριε Πρόεδρε, δεν θα συνεχίσω γιατί είναι τόσο πολύ εκλεκτοί καλεσμένοι και αξιότιμοι καλεσμένοι που θα αδικήσω αν συνεχίσω να επιλέγω, οπότε συγχωρέστε με. Αξιότιμοι εκλεκτοί καλεσμένοι και φοιτητές, είναι μεγάλη μου χαρά σήμερα που είμαι προσκεκλημένος. Είναι μεγάλη μου τιμή γιατί είμαι και εγώ απόφοιτος του Ελληνικού Πανεπιστημίου, είμαι γεωλόγος. Και το να συμμετέχω σε μια τόσο σημαντική στιγμή για το τμήμα γεωλογίας του Πανεπιστημίου, του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου Θεσσαλονίκης, είναι για μένα συγκινητικό, γιατί υπάρχουν άνθρωποι, χάρηκα, είδα τον κύριο Παυλίδη, μέλος της Εφταμελής Εξεταστικής Επιτροπής του Διδακτορικού μου. Είναι εδώ ο κύριος Γεωργακόπουλος, ο οποίος ξεκίνησε τα πρώτα βήματα της εταιρείας την οποία σήμερα διευθύνω, αλλά επίσης δίπλα μου από την στιγμή που επέστρεψα στην Ελλάδα, κατάφερα να πείσω και να επιστρέψει ένας απόφοιτος του τμήματός σας, ο Ευθύμιος ο Ταρτάρας, ένας στενός εξαιρετικός συνεργάτης που με συντροφεύει σε αυτή την πορεία, αλλά και πολύ πρόσφατα ένας διδάκτορας του τμήματός σας πάλι εντάχθηκε στην ομάδα μας και είμαστε πάρα πολύ χαρούμενοι γι' αυτό. Η τοποθέτηση, η παρουσίαση για μένα σήμερα είναι να προσπαθήσω να παντρέψω τις εξελίξεις, τις φοβερές εξελίξεις στον χώρο της ενέργειας, την επωνομαζόμενη ενεργειακή μετάβαση με το μέλλον των γεωεπιστημών ή του Έλληνα γεωλόγου, και ελπίζω, επειδή είναι πρώτη φορά που το κάνω, να καταφέρω να σας δώσω τουλάχιστον τις σκέψεις που έχω εγώ στο μυαλό μου. Και για να ξεκινήσουμε να μιλήσουμε για την ενεργειακή μετάβαση, είμαι σίγουρος ότι ίσως η ενεργειακή κρίση να έρχεται πρώτη στο μυαλό όλων, γιατί ζήσαμε στιγμές ιδιαίτερες τα τελευταία χρόνια. Οπότε θα ξεκινήσω λίγο με να συζητήσουμε την κρίση. Γιατί μας έχει διδάξει αυτή η κρίση, γιατί είναι πολύ σημαντικά πράγματα τα οποία θα πρέπει να τα έχουμε στο μυαλό μας. Η ενεργειακή κρίση, το πρώτο δίδαγμα για μας είναι ότι δεν είναι προσωρινή. Θεωρούμε ότι δεν είναι κάτι το οποίο το ζήσαμε και τελείωσε, πέρασε. Επίσης, μας έδειξε ότι υπάρχει πολύ μικρή ανοχή μεταξύ της ζήτησης και του εφοδιασμού. Το να καλύψεις ένα κενό μεταξύ ζήτησης και εφοδιασμού στον χώρο της ενέργειας παίρνει χρόνο και προκαλεί τεράστιο οικονομικό κόστος. Συνεπώς, ζούμε σε μια εποχή και κοινωνίες οι οποίες δεν έχουν αυτή την ανθεκτικότητα. Επίσης, όπως δυστυχώς βλέπουμε, επιφέρει άλλες κρίσεις και σίγουρα την κρίση του εφοδιασμού.
την κρίση της ασφάλειας δηλαδή στην πρόσβαση του αγαθού της ενέργειας. Επιπλέον, επιτείνεται η ανάγκη για την ενεργειακή ανεξαρτησία. Κάτι το οποίο πολλές φορές έχει συζητηθεί, γίνεται πλέον ξεκάθαρο ότι αν δεν αποκτήσουμε ένα σημαντικό βαθμό ενεργειακής ανεξαρτησίας, είμαστε πάρα πολύ ευάλωτοι. Και κλείνω με τη διαπίστωση, και πάλι αυτά είναι τα πραγματικά γεγονότα, ότι στο τέλος της ημέρας όλοι οι ενεργειακοί πόροι, όλοι οι πόροι που έχουν διαθέσιμοι, από ανθρώπινο δυναμικό μέχρι την πραγματική ενέργεια, είναι χρήσιμοι και απαιτούνται να συνεργαστούν για να μπορέσουμε να περάσουμε στο επιθυμητό επόμενο βήμα. Σε καμία περίπτωση δεν θέλω να παρεξηγηθώ, είμαι από τους ανθρώπους που πραγματικά πιστεύει ότι το οφείλουμε στις επόμενες γενναίες να φανταστούμε και να παραδώσουμε ένα πιο καθαρό μέλλον, ένα πιο καθαρό περιβάλλον, ένα αειφόρο περιβάλλον. Συνεπώς, ο στόχος είναι ξεκάθαρος, η κοινωνία τον έχει αντιληφθεί, η κλιματική αλλαγή τη νιώθουμε, συνεπώς οφείλουμε να κάνουμε ό,τι καλύτερο μπορούμε. Έχοντας όμως πει αυτό, θα σταθώ σε 4 σημεία τα οποία νομίζω είναι ενδιαφέροντα, τα έχω επιλέξει και φυσικά δεν θα μιλήσω για τα πάντα, θα μιλήσω για τα πράγματα τα οποία ίσως έχουν περισσότερο ενδιαφέρον για το συγκεκριμένο ακροατήριο. Σταθερότητα συστήματος. Το ενεργειακό μας σύστημα δεν έχει περιθώρια να μην λειτουργεί. Όπως είπαμε, δεν μπορούμε να έχουμε περιθώρια όπου δεν έχουμε διαθέσιμη ενέργεια. Αυτά είναι τα blackout. Κανένας δεν θέλει να ζήσει. Είναι μεγάλες οι συνέπειες. Η ανάγκη για σταθερότητα συστήματος, όταν μπαίνουμε στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, οι οποίες έχουν μια στοχαστικότητα την οποία δεν μπορούμε να την προβλέψουμε για να έχουμε μόνιμα το ίδιο παροχή, τι σημαίνει? Απαιτούν τη χρήση φυσικού αερίου, ένα από το πιο καθαρό από τα ορυκτά καύσιμα, το οποίο μπορεί να μας δώσει το φορτίο βάσης. Απαιτούν μπαταρίες και συνεπώς μπαταρίες και περαιτέρω ηλεκτρισμός κρίσιμα υλικά, τα οποία είναι ζήτημα, αν τα έχουμε διαθέσιμα ακόμα. Και γενικότερα κάθε εναλλακτικό τρόπο αποθήκευσης ενέργειας, ώστε όταν δεν έχουμε τη διαθέσιμη ενέργεια, καθαρή πράσινη ενέργεια, να απευθυνόμαστε στα αποθέματα ενέργειας για να καλύπτουμε το κενό. Επίσης, ο εξηλεκτρισμός πάνω στον οποίο σχεδιάζεται η ενεργειακή μετάβαση θέτει κάποια θέματα. Να διασυνδεδεθούμε όλες οι χώρες σχεδόν μεταξύ τους. Αυτό δημιουργεί απαιτήσεις για κρίσιμες υποδομές διασυνδέσεων, οι οποίες καλούνται να περάσουν από δύσκολα περιβάλλοντα γεωλογικά. Απαιτούνται υποβρύχιες διασυνδέσεις, αλλά επίσης, και εδώ είναι τώρα που γίνεται ενδιαφέρον, επειδή έχουμε μπει και στην περίοδο της κλιματικής αλλαγής την οποία τη βιώνουμε, όλες αυτές οι σημαντικές υποδομές είναι ευάλωτες τακτικά σε αυτές τις φυσικές καταστροφές, τις οποίες πολύ συχνά περιγράφουμε. Θα ήθελα όμως να σταθώ και σε ένα άλλο σημείο, την απώλεια γης. Δυστυχώς, οι καθαρές πηγές ενέργειας έχουν μικρότερη πυκνότητα αναμονάδα επιφάνειας από ό,τι προηγούμενες, που σημαίνει ότι καταλαμβάνουμε μεγάλες εκτάσεις γης. Αυτό νομίζω είναι ένα πρόβλημα το οποίο σιγά σιγά θα το αντιληφθούμε όλο και περισσότερο. Εγώ απλώς να επισημάνω ότι η UNESCO το αναγνωρίζει μετά την κλιματική κρίση ως το δεύτερο μεγαλύτερο πρόβλημα που πρέπει να αντιμετωπίσει η ανθρωπότητα. Συνεπώς, η απώλεια γης, που είναι πολύτιμη και δεν την έχουμε τόσο διαθέσιμα, ειδικά στην Ελλάδα, μας πρόχνει προς το υπεράκτιο περιβάλλον. Επιστρέφω ξανά στη χρήση καυσίμων που έχουν υψηλή περιεκτικότητα ενέργεια και νομίζω ότι θα δούμε για τις χώρες οι οποίες μπορούν, και ενδείκνυται για κάποιες χώρες, δεν είναι το ίδιο για όλους, θα δούμε και μια επιστροφή στην πυρηνική ενέργεια. Αφήνω τελευταίο τα κρίσιμα υλικά. Είναι ένα τεράστιο στοίχημα, το οποίο νομίζω ήδη επισήμαναν πολλοί από τους ομιλητές. Κάποιοι μπορεί να αμφισβητήσουν καν αν έχουμε τις ποσότητες που απαιτούνται στον πλανήτη μας. Εγώ είμαι αισιόδοξος και πιστεύω ότι άμα ξεκινήσουμε, ίσως θα τις βρούμε, θα κάνουμε τις αναγκαίες τεχνολογικές υπερβάσεις. Παρ' όλα αυτά,
Τα κρίσιμα υλικά οδηγούν στην ανάπτυξη της εξορυκτικής βιομηχανίας, θα προωθήσουν την κυκλική οικονομία και την ανακύκλωση αναγκαστικά και φυσικά θα έχουμε το έντονο θέμα της διαχείρισης αποβλήτων που προκαλούν αυτές οι δραστηριότητες. Συνεπώς, δανείζομαι και τροποποιώ λίγο το διάγραμμα του Gardiner του 2023, το οποίο προσπαθεί να περιγράψει το μέλλον των γεωεπιστημών και τη χρήση του υπεδάφους στην ενεργειακή μετάβαση. Το πρώτο μέρος είναι οι εξορυκτικές δραστηριότητες. Το τι βγάζουμε μέσα από τη γη. Έχουμε την άντληση για νερό, ένας πόρος ο οποίος θα μας απασχολήσει στο μέλλον όλο και περισσότερο. Ορυκτά και μέταλλα, όπως είπα νωρίτερα, πολύ πολύ σημαντικά. Και κρατάω και τους υδρογονάνθρακες, διότι στην περίοδο της μετάβασης είναι κάτι το οποίο θα συνεχίσει να μας απασχολεί. Όσο και να θέλουμε να το επιταχύνουμε, αντικειμενικοί λόγοι επιβάλλουν να συνεχίσουμε να το χρησιμοποιούμε και απλώς να προσθέσω ότι, παραδείγματος χάρη, το πετρέλαιο, είχαμε μια συζήτηση νωρίτερα, είναι η πηγή για τα πετροχημικά. Αν κοιταχτείτε, αν ακουμπήσετε τον εαυτό σας, είσαστε γεμάτοι από αυτά τα υλικά. Στη συνέχεια, έχουμε τις δραστηριότητες οι οποίες έχουμε μια ανταλλαγή, μια επικοινωνία της επιφάνειας με το υπέδαφος και είναι κάτι το οποίο νομίζω θα το δούμε όλο και περισσότερο. Ήδη ξεκινάνε διαγωνιστικοί γύροι και στην Ελλάδα, γεωθερμία χαμηλών εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, υψηλής και χαμηλής ενθαλπίας, ανάλογα με το βάθος και τη γεωθερμική βαθμίδα. Και αυτό που γίνεται τώρα, κάτι ίσως θα τολμούσα να πω καινούριο, είναι η αποθήκευση ενέργειας. Ήδη γίνονται προσπάθειες να χρησιμοποιηθούν αλατούχοι δόμοι, οι οποίοι έχουν μετατροπεί σε αποθήκες για υδρογόνο. Έχουμε αποθήκες φυσικού αερίου. Έχει γίνει μεγάλη συζήτηση και στην Ελλάδα. Είχαμε 2 ατυχείς διαγωνισμούς για να μετατραπεί η Νότια Καβάλα σε μια αποθήκη στρατηγικών αποθεμάτων. Θα δούμε πώς θα προχωρήσουμε. Έχουμε αποθήκευση ενέργειας, θερμικής ενέργειας, κάτι το οποίο δοκιμάζουν οι χώρες που βρίσκονται σε υψηλότερα γεωγραφικά πλάτη και κάνουν μια εποχιακή αποθήκευση θερμικής ενέργειας. Και φυσικά έρχεται και η αντιοταμίευση. Έχουμε και στην Ελλάδα ένα τέτοιο έργο, όπου η υπερβάλλουσα ενέργεια που μπορούμε να παράγουμε στη διάρκεια του μεσημεριού θα χρησιμοποιείται για να γεμίζουμε τους ταμιευτήρες νερού στα υδροηλεκτρικά μας εργοστάσια. Τέλος, κάτι το οποίο θα συνεχίσει να μας απασχολεί, το πρώτο είναι η αποθήκευση διοξιδίου του άνθρακα. Είναι μια δραστηριότητα στην οποία εμείς έχουμε εμπλακεί πάρα πολύ. Είναι μια δραστηριότητα η οποία έρχεται να αφαιρέσει διοξείδιο του άνθρακα από την ατμόσφαιρα, άρα είναι καθαρά μια δραστηριότητα με αρνητικό αποτύπωμα, δεν προσθέτει, αφαιρεί, ούτε μειώνει, αφαιρεί από το ισοζύγιο, για μόνιμη αποθήκευση, γεωλογική αποθήκευση στο υπέδαφος. Αποθήκευση ραδιενεργών. Όπως είπα, είμαι από τους ανθρώπους που πιστεύω ότι θα δούμε περισσότερα ραδιενεργά στο μέλλον. Ένας τρόπος σημαντικός είναι και αυτός να τα αποθηκεύσουμε στο υπέδαφος. Και κλείνω με την αποθήκευση, με το διασκορπισμό και τη διαχείριση των υδάτινων πόρων, των υδάτινων αποβλήτων, το οποίο είναι κάτι το οποίο θα συνεχίσει να μας απασχολεί. Τι θέλω να πω, ότι όλα αυτά είναι πεδία επαγγελματικής δραστηριότητας για έναν βιολόγο. Και είναι πεδία τα οποία θα συνεχίσουν κάποια να υπάρχουν και άλλα θα ενταθούν. Να σταθώ λίγο στα κρίσιμα υλικά. Είναι η βιομηχανία των εξορίξεων, με την οποία νιώθω πολύ πιο κοντά, γιατί εργάζομαι σε αυτή. Και δανείστηκα την καμπύλη Λασσόν πάλι από την ίδια εργασία. Και όπως την έβαζα και την προσπάθησα να δώσω μια αίσθηση του χρόνου που απαιτείται. Είναι σημαντικό να έχουμε μια συναίσθηση του χρόνου. Όπως θα δείτε, έχουμε εξερεύνηση που μπορεί να διαρκήσει αρκετά χρόνια. Στη συγκεκριμένη καμπύλη εδώ πέρα έχουμε τα 5 χρόνια. Έχουμε τις διερευνητικές γεωτρήσεις 1 με 2 χρόνια, 2 με 3 χρόνια είναι περίπου η περίοδος που απαιτείται για να βρούμε τις επενδύσεις
μετά την κατασκευή του ορυχείου, άλλα 2 χρόνια τουλάχιστον, και τη λειτουργία του ορυχείου, η οποία μπορεί να κρατήσει από λίγο έως πάρα πολύ, χρόνοι της τάξης των 10, των 25, των 30 και των 50 ετών, είναι σίγουρα μέσα στη σφαίρα του εφικτού. Και στο τέλος έχουμε το κλείσιμο, όπου πλέον σε μια εποχή στην οποία έχουμε αντιληφθεί ότι οι παρεμβάσεις που κάνουμε στο περιβάλλον πρέπει να τις αντιμετωπίζουμε με αυξημένη περιβαλλοντική συνείδηση, δεν είναι τόσο απλό. Πρέπει να βεβαιωθούμε ότι αυτό που αφήνουμε πίσω μας είναι κάτι το οποίο δεν δημιουργεί περισσότερα προβλήματα. Αυτή ακριβώς η διαδικασία, και πάνω κάτω και οι χρόνοι θα μπορούσα να πω, είναι και η ύλη με τους υδρογονάνθρακες. Είναι η περιγραφή της δραστηριότητας πάνω κάτω η ίδια. Γιατί το λέω αυτό? Όλα αυτά που θέλουμε να κάνουμε έχουν την προϋπόθεση ότι χρειαζόμαστε κρίσιμα ορυκτά, κρίσιμα υλικά, μέταλλα. Συνεπώς, καταλαβαίνετε ότι για να φτάσουμε εκεί πρέπει να εμπλακούμε σε δραστηριότητες που παίρνουν πολλές δεκαετίες. Άρα, και δεν είναι λογικό να ξεκινάμε και να τα αφήνουμε. Συνεπώς, καταλαβαίνω ότι η παράμετρος του χρόνου και η επιτακτικότητα των όσων ζούμε είναι και η εποχή τέτοια με την πληροφόρηση, αλλά θα ήθελα να επισημάνω ότι όλα αυτά τα πράγματα απαιτούν χρόνο και συνεπώς το πεδίο δραστηριότητας θα κρατήσει αρκετό καιρό. Σε μια προσπάθεια να τα συμπυκνώσω λίγο για να είναι ίσως πιο κατανοητά, κατά τη γνώμη μου και στο χώρο πάντα το δικό μου, η ενεργειακή μετάβαση έχει 5 κύρια σημεία τα οποία θα πρέπει να τα κρατήσουμε στο μυαλό μας. Το πρώτο είναι ότι σημαίνει αυξημένη εξορυκτική δραστηριότητα, το αντίθετο από ό,τι πολλές φορές ακούω. Υπόγεια αποθήκευση, μια νέα δραστηριότητα, μια δραστηριότητα στην οποία αλληλεπιδρούμε διαρκώς με το υπέδαφος, στροφή στο θαλάσσιο περιβάλλον, αυξημένη ανάγκη για διαχείριση αποβλήτων και φυσικά περισσότερες υποδομές, διασυνδεδεμένες υποδομές, οι οποίες δημιουργούν και αλληλοσυνδωτές αντιδράσεις σε μια περίοδο με εντατικοποίηση της κλιματικής αλλαγής και των φυσικών καταστροφών, τα οποία, ας με επιτροπεί ο κινησμός, για το χώρο των γεωεπιστημόνων είναι προκλήσεις, αλλά είναι και ευκαιρίες. Και για να μην μιλάω μόνο θεωρητικά, θα ήθελα να πω και 2 λόγια για το τι κάνουμε στην ελληνική διαχειριστική εταιρεία υδρογονανθράκων μέχρι πρότινος και ενεργειακών πόρων, προσθέθηκε στο όνομά μας πέρυσι. Προσπαθούμε να αντιμετωπίσουμε το ενεργειακό τρίλημα, δηλαδή η θεωρία πίσω από την κάθε μετάβαση, η ενεργειακή μετάβαση, έχει 3 βασικές συνιστώσεις. Την ενεργειακή ασφάλεια, την οποία πρέπει να εξασφαλίσουμε, δεν έχει νόημα να συζητάμε για μετάβαση να χάσουμε την ενέργεια. Την αειφορία του περιβάλλοντος, το οποίο πρέπει να το προστατεύσουμε, αλλά εξίσου σημαντικό, επειδή η ενέργεια είναι ένα βασικό αγαθό, πρέπει να υπάρχει και μια ενεργειακή δικαιοσύνη, ώστε η ενέργεια να είναι προσβάσιμη σε όλα τα κοινωνικά στρώματα. Στην ΕΔΕΙΕΠ είχαμε και συνεχίζουμε να έχουμε ως κύρια δραστηριότητα την εξερεύνηση εγχώριων κοιτασμάτων των μείζωτο φυσικού αερίου, χωρίς να παραγνωρίζω ότι μπορούμε φυσικά να βρούμε και πετρέλαιο, η οποία έρχεται να ενισχύσει την ενεργειακή ασφάλεια σε περίπτωση που είμαστε επιτυχείς και φυσικά και την ενεργειακή δικαιοσύνη, διότι δεν είναι ένα εισαγόμενο προϊόν πλέον. Προσθέσαμε την υπόγεια αποθήκευση και διαχείριση εκπομπών διοξιδίου του άνθρακα, το οποίο είναι μια δραστηριότητα που βοηθάει στην βελτίωση του προβλήματος με την κλιματική αλλαγή και την προστασία του περιβάλλοντος, αλλά και στην ενεργειακή δικαιοσύνη. Γιατί είναι μια τεχνολογία που θα δώσει λύσεις στις βιομηχανίες, βαριά ελληνική βιομηχανία, η οποία δυσκολεύεται, δεν έχει αντικειμενικά τρόπους να μειώσει τις εκπομπές της. Στην Ελλάδα έχουμε διελιστήρια, έχουμε τσιμαντοβιομηχανία, έχουμε και παραγωγή χάλιβδα, οι οποίες είναι δραστηριότητες οι οποίες δεν έχουμε λύσεις. Συνεπώς, πρέπει να τις βοηθήσουμε να διαχειριστούν τις εκπομπές τους για να μην τις οδηγήσουμε σε οικονομική δυσπραγία. Το τρίτο που προσθέσαμε ως δραστηριότητα είναι
τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα. Μία από τις πολλά υποσχόμενες πράσινες συνιστώσεις, ενεργειακές συνιστώσεις, σε μια χώρα όπου έχουμε σημαντικό ήλιο και σημαντική συμμετοχή από τα φωτοβολταϊκά, πρέπει να προσθέσουμε και τα αιωλικά και ίσως να τα κάνουμε αυτή τη φορά πιο οργανωμένα, πιο τακτικά, στο υπεράκτιο περιβάλλον, γιατί έχουν τη δυνατότητα να έρθουν να συμπληρώσουν στις κρίσιμες ώρες της ημέρας όπου δεν έχουμε ήλιο. Είναι μια δραστηριότητα την οποία την αναλάβαμε, καθότι είχαμε και η εφοδιαστική αλυσίδα είναι παρόμοια με την εφοδιαστική αλυσίδα που χρειάζεται για να στήσεις μια πλατφόρμα εξόρυξης υδρογονανθράκων, αλλά και γιατί είχε συσσωρευτεί τεχνογνωσία με τις συμβάσεις παραχώρησης στο υπεράκτιο περιβάλλον στην Ελλάδα. Συνεπώς σήμερα η ΕΔΕΙΕΠ είναι μια εταιρεία η οποία φιλοδοξεί να ενισχύσει την προσπάθεια της Ελλάδας να παίξει πρωταγωνιστικό ρόλο, να γίνει μια κορυφαία πηγή ενεργειακού εφοδιασμού και πρωτοστάτης της πράσινης μετάβασης. Είμαστε η χώρα η οποία έχει επιτύχει για κάποιες ώρες της ημέρας να είναι 100% να παρέχει πράσινη ενέργεια. Δεν το έχουν επιτύχει άλλοι. Και η εταιρεία μας συμμετέχει στην αδειοδότηση, επίβλεψη κρίσιμων έργων σε αυτή την κατεύθυνση. Στόχος μας είναι η χώρα μας να έχει ένα ενεργειακό μείγμα το οποίο να είναι ανθεκτικότατο και το οποίο θα προσφέρει οικονομική ανάπτυξη και βιωσιμότητα. Και όπως είπα νωρίτερα, υδρογονάνθρακες, εξερεύνηση και παραγωγή υδρογονανθράκων, υπόγεια αποθήκευση διοξιδίου του άνθρακα, διαχείριση των εκπομπών, αλλά και υπόγεια αποθήκευση ρευστών και αερίων. Έχουμε τα υπεράκτια αιωλικά πάρκα, τα οποία πολύ πρόσφατα ανακοινώσαμε το εθνικό σχέδιο και το οποίο η βιομηχανία το χαιρέτησε ως ένα ρεαλιστικό και καλά δουλεμένο σχέδιο, το οποίο μας δίνει μεγάλη χαρά, γιατί και εκεί η Ελλάδα έχει προοπτικές να παράγει περισσότερη ενέργεια από ό,τι χρειάζεται, άρα να γίνει εξωστρεφής και εξαγωγική. Έχουμε να λύσουμε προκλήσεις για το πώς θα διώξουμε αυτή την ενέργεια εκτός της χώρας. Είναι θέμα υποδομών, αλλά είναι πράγματα τα οποία τα κοιτάμε. Και να προσθέσω ότι η εταιρεία λειτουργεί προσωρινά και ως η αρμόδια αρχή για την υπεράκτια ασφάλεια σε δραστηριότητες υδρογονανθράκων. Συνεπώς, δεν λειτουργούμε απλώς ως μια ανώνυμος εταιρεία του ελληνικού δημοσίου, αλλά λειτουργούμε και ως μια ανεξάρτητη αρχή η οποία λογοδοτεί στις Βρυξέλλες, παρακολουθεί και προσπαθεί να βελτιώσει το επίπεδο ασφάλειας με τον οποίο δραστηριοποιούμαστε σε ένα αφιλόξενο και επικίνδυνο δυνητικά περιβάλλον όπως είναι το θαλάσσιο περιβάλλον και το οποίο ευελπιστούμε στο μέλλον ότι θα επεκτείνουμε αυτή τη γνώση και την τεχνογνωσία και την εμπειρία που έχουμε στον χώρο των υπεράκτιων αιωλικών πάρκων, ώστε να ενισχύσουμε και αυτή τη δραστηριότητα. Τέλος, έχουμε και μια παθητική συμμετοχή στην ΔΕΠΑ Διεθνών Έργων, όπου παρακολουθούμε δηλαδή έργα διεθνών διασυνδέσεων για φυσικό αέριο. Ο λόγος που σας τα έδειξα αυτά είναι για να σας πω ότι αυτά τα οποία πρεσβεύουμε ή επικοινωνήσαμε σε εσάς είναι τα πράγματα τα οποία κάνουμε στην εταιρεία. Είμαστε αισιόδοξοι για ότι είμαστε πολύ χρήσιμοι και απαραίτητοι στην μετάβαση, στη διαχείριση αυτών των θεμάτων και θέλω να μεταφέρω σε όλους σας. Αυτή η εικόνα είναι το όραμα που έχουμε στην εταιρεία μας. Αποτυπώνει κρίσιμες υποδομές οι οποίες έχουν ήδη δημιουργηθεί στη χώρα. Δείχνει τις δυνατότητες να αναπτυχθεί περαιτέρω μια σημαντικότατη εφοδιαστική αλυσίδα, αλλά βλέπετε και στο υπεράκτιο περιβάλλον δραστηριότητες τις οποίες οραματιζόμαστε να τις φέρουμε εις πέρας, τα οποία αν όλα τα βάλουμε και τα επιτύχουμε, νομίζω θα μπορούμε να είμαστε πάρα πολύ υπερήφανοι και αισιόδοξοι ότι η Ελλάδα θα αποτελέσει όχι απλώς έναν ενεργειακό κόμβο, αλλά έναν περιφερειακό ενεργειακό εξαγωγό. Και αυτό θα είναι ένας κρίσιμος μετασχηματισμός
για την ελληνική οικονομία και θα είναι και ένα πεδίο το οποίο είμαι σίγουρος θα απασχολήσει πολλούς από τους νέους φοιτητές και του Τμήματος Γεωλογίας του Πανεπιστημίου της Θεσσαλονίκης. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ τον κύριο Στεφάδη για την πολύ ενδιαφέρουσα ομιλία του και τώρα θα καλέσω στο βήμα τον ομότιμο καθηγητή μας και πρόεδρο του Μουσείου Φυσικής Ιστορίας του Απιθύτα, τον κύριο Σπύρο Παυλίδη, για να μας μιλήσει για τη σχέση της γεωλογίας με τις τέχνες. Καλησπέρα. Κύριε Αντιπρίτανη και μελλοντικέ πρίτανη που εκπροσωπείτε το Πανεπιστήμιο ολόκληρο, αγαπητή κυρία Κοσμητόρισα από τη σχολή μας, πρόεδρε του τμήμα μας, με τους δασκάλους μας και τους νεότερους συναδέλφους, αγαπητοί προσκεκλημένοι και φοιτητές, θα χαλαρώσουμε λιγάκι, διότι θα θίξουμε ένα διαφορετικό θέμα. Με ζήτησε ο Πρόεδρος και η Οργανωτική Επιτροπή, ίσως επειδή είχαν υπόψη τους ότι το τελευταίο μου βιβλίο μιλάει για την ποίηση και τις γεωεπιστήμες. Και είναι η τέχνη, παράλληλα με την επιστήμη, η τέχνη, η λογοτεχνία, η ποίηση είναι μια διαφορετική προσέγγιση κατανόησης του κόσμου στον οποίο ζούμε, μια διαφορετική διαδρομή του νου μας. Λοιπόν, στα τα 50 χρόνια του τμήματός μας, στο οποίο εγώ βρίσκομαι εδώ περισσότερο από 50 χρόνια από φοιτητής, από το 1969, και μερικοί καθηγητές όπως ο αγαπητός δάσκαλος Μουντράκης που μίλησε προηγουμένως, ήταν παλιότεροι, ο κύριος Σούλιος, ο κύριος Χριστοφίδης. Στο προηγούμενο βήμα πριν λίγες μέρες με την κυρία Κοσμητόρισα μίλησα για το πανεπιστήμιο που αγαπήσαμε και γι' αυτό μιλάμε, γιατί εδώ αποθέσαμε το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μας. Η γη μας λοιπόν, που είναι μια μοναδική στο πλανητικό σύστημα, στο γαλαξία και στο σύμπαν, που πολλοί προσπάθησαν να την πούνε ως ένα ζωντανό οργανισμό με την ολιστική αντίληψη ή ένα κύτταρο ακόμη. Δεν είναι τυχαία παραμορφωμένα αυτά τα σχήματα και ακόμη και το εσωτερικό της γης θα μπορούσαμε να το πούμε ως έναν πίνακα τέχνης. Ή εδώ βλέπουμε μια δορυφορική εικόνα με υδρογραφικό δίκτυο της περιοχής του Σινά με μορφή, θα λέγαμε, φλεγών, αρτηριών, νευρώνων. Δεν το λέω εγώ, το λένε, θα σας πω παρακάτω πια, για να εκφράσουμε τη γεωφυσιολογία, τη γεωποικιλότητα και βιοποικιλότητα αυτού του πλανήτη, ή ένα ηφαιστειακό τοπίο ως τέχνη και αυτόν, ακόμη και ένα απλό τρισδιάστατο ανάγλυφο μελετών μας μπορεί να θεωρηθεί ένας μοντέρνος πίνακας τέχνης. Τα γεωπάρκα και οι γεώτοποι, φυσιολογικές γεωλογικές τομές, ως πίνακας τέχνης πραγματικά. Εδώ είναι η μπλε σχιστόλιθη από τον Όλυμπο και τα πετρώματα του ουράνιου τόξου. Στα γεωπάρκα, όπως ανέφερα προηγουμένως, ή ένα άγριο τοπίο που συνδέεται με την ποίηση. Εκεί που βαθιανάσαινε μια θαλασσοσπηλιά, εκεί που μια μεγάλη πέτρα εστέναζε, ήρεμα να χτυπάει στις φλέβες ο παλμός της γης μας, λέει ο Ελίτης, και συμπληρώνει ο Σεφέρης, εκεί που βουλιάζουν τα νησιά σκουριά και στάχτη. Ή τοπία πάλι από τη Σαντορίνη που συνδέουν το άγριο τοπίο, τη λάβα με τον πολιτισμό, με τη θρησκεία. Ένα εκκλησάκι που έχει πρόσβαση μόνο από τη θάλασσα,
των 7 πέδων εν καμίνο. Τα πετρώματα. Στα πετρώματα, τόσο όταν παρατηρούνται μακροσκοπικά που σας έδειξα προηγουμένως, όσο και στο μικροσκόπιο πουλωμένο φωτός, διακρίνουμε μια εντυπωσιακή ποικιλία χρωμάτων που καλύπτουν όλο το ορατό φάσμα και όλες τις δυνατές αποχρώσεις που μπορεί να διακρίνει το ανθρώπινο μάτι. Και μόνο αυτό του πολιτικού φωτός θα μπορούσαμε να πούμε ότι είναι ένας πίνακας μοντέρνας τέχνης και έχει χρησιμοποιηθεί σε εκθέσεις έτσι. Η φύση επίσης έχει κάνει τη γλυπτική της και μας έχει αφήσει μνημεία, όπως εδώ στη Σαντορίνη από τη Γλυκάδα, πραγματικά γλυπτά, τα οποία σήμερα προστατεύονται. Τα βουνά στην τέχνη, τα βουνά της πατρίδας μας και παντού έχουν τραγουδηθεί στη λογοτεχνία, στα τραγούδια, στη φωτογραφία, στα γεωπάρκα. Εικόνες όπως βλέπουμε εμείς στον Όλυμπο από τη Θεσσαλονίκη, από τον κόλπο του Θερμαϊκό. Και τι είναι ο Όλυμπος? Ουρανός. Από τη μυθολογία στην τέχνη. Τα μάρμαρα, μάρμαρα με ψήγματα χρυσού, μάρμαρα στην γλυπτική. Εδώ τμήμα γάλματος από θεσσαλικό λίθο, ο φυτοασβεστίτη της Χασάμπαλης. Μάρμαρο ως υλικό τέχνης, ο θαυμάσιος ελληνικός πολιτισμός στα διάφορα στάδια του έδωσε αριστουργήματα από διάφορα ποικιλία μαρμάρων. Τα ηφαίστεια στη λογοτεχνία, στη θέση και στην τέχνη και στη μυθολογία. Αετόμορφα έχει τα ψηλά βουνά στα ηφαίστεια κλίματα σειρά, μας λέει πάλι στην οδήγια της Σαντορίνη ο Ελίτης. Με φωτιά, με λάβα, με καπνούς, τις μεγάλες γραμμές του πεπρωμένου σου και τα σπίτια πιο λευκά στου γλαυκού το γειτόνεμα. Ή βλέπουμε στις Βερσαλίες ο γίγαντας Εγκέλαδος καλλιτέχνημα να βγαίνει μέσα από τη γη, γιατί αυτός η τη γη. Τα ηφαίστεια είναι πραγματικά πολλές φορές αντικείμενο πινάκων ζωγραφικής. Πολύτιμη λύθη, ανάμεσα στα θαύματα που μας προσφέρει η φύση, είναι εκείνα του κόσμου των ορυκτών και τροπετραδιών. Εντυπωσιακά ως νεκρή φύση, μια αρμονική σύνθεση σχημάτων και χρωμάτων, όπου φαίνεται η πολύπλοκη δομή τους και ένας βαθύτερος λόγος περιέργειας και καταμάχητης έλξης, σαν να τα έχει κάνει τα χέρια ενός μοναδικού καλλιτέχνη και να είναι έργα κάποιας ανώτερης γλυπτικής. Και είναι, γιατί είναι γλυπτική της φύσης. Ορυκτά και απολιθώματα ως κοσμήματα χρησιμοποιήθηκαν κατά κόρον και μορφές στην τέχνη. Τα απολιθώματα στην τέχνη χρησιμοποιήθηκαν ως κοσμήματα, αλλά έδωσαν και ιδέες σε πολλούς καλλιτέχνες, σε πολλούς κατασκευαστές κοσμημάτων, τα απολιθώματα, τα ζώα και κυρίως τα μικροπολιθώματα. Είτε τα μιμήθηκαν οι καλλιτέχνες, είτε εμπνεύστηκαν από αυτά για να κάνουν θαυμάσια κοσμήματα. Και εδώ βλέπουμε κοσμήματα από απολιθώματα και πολύτιμες και ημιπολύτιμες πέτρες και ένα πολύ εντυπωσιακό που βρήκα, ετερόμορφος αμμονίτης ή μακραμέ που μιμείται τον αμμονίτη. Για τέτοια έκθεση είχαμε φιλοξενήσει στο Αριστοτέλειο Μουσείο Φυσικής Ιστορίας Θεσσαλονίκης που αναφέρθηκε και η κυρία Κοσμητόρισα, με τον τίτλο «Ορυκτά και άνθρωπος, ορυκτά και τέχνη», και πραγματικά εκθέσαμε πολλά τέτοια που ήταν συνεργασία με το Μουσείο Γουλανδρή και το Σύνδεσμο Μεταλλευτικών Επιχειρήσεων, και σε αυτό το χώρο λοιπόν είδαμε και κοσμήματα. Η πλειοψηφία των γυναικών πήγαινε πρώτα στα κοσμήματα και μετά στα ορυκτά και είχαμε σε 5 μήνες επισκεψιμότητα 30.000. Η τέχνη στη γη είναι ένα κίνημα δημιουργίας στη φύση καινούριο, στο οποίο γη και τέχνη είναι άμεσα συνδεδεμένα και τις περισσότερες φορές συνδέεται με την οικολογική συνείδηση. Δημιουργεί καλλιτεχνήματα μέσα στην ίδια τη φύση. Από τον άνθρωπο με υλικά της φύσης μέσα στην ίδια τη φύση.
Και τώρα, επειδή έχουμε μετά μουσικό διάλειμμα, θα δούμε και τη γη ως μουσικό όργανο. Πρώτα απ' όλα οι ήχοι της ερήμου. Στην έρημο παράγονται, μυστηριώδεις ήχοι, οι οποίοι προκύπτουν από τις δονήσεις που προκαλούν τη σύγκρουση των κόκκων της άμμου. Πολλοί άνθρωποι, και κυρίως μουσικοί, διέκριναν πραγματικά ότι μοιάζουν σαν ήχους από βιολιά και μεμονωμένοι ήχοι είναι μεμονωμένες νότες. Και μιλάμε ότι όταν φυσάει στην έρημο, η έρημος τραγουδάει. Οι ωκεανοί επίσης, ξέρουμε το βουητό των ωκεανών, αλλά η σύγκρουση στο θαλάσσιο πυκνένα δημιουργεί ήχους που δεν αντιλαμβάνεται το ανθρώπινο αυτή, αλλά μπορούν να μετατραπούν και να ακούσουμε τους ήχους της θάλασσας. Και τώρα στη μουσική της γης γέας που μας μιλούν τα ηφαίστεια και οι σεισμοί. Πώς μπορούμε να ακούσουμε τους σεισμούς? Είναι δυνατόν να ακούσουμε τους σεισμούς χρησιμοποιώντας τα σεισμογραφήματά τους και διαβάζοντάς τα σαν ηχητικά κύματα? Οι σεισμοί ξέρουμε ότι δημιουργούνται σε διάφορα μεγέθη πάνω σε γεωλογικά ρήγματα και κλείεται ενέργεια. Δεν συμβαίνουν σε ένα μεγάλο ρήγμα, αλλά και σε πολλά μικρότερα, και έτσι έχουμε πολλές συχνότητες σε ένα σεισμόγραμμα. Κάποιοι συνάδελφοι σεισμολόγοι στην Αμερική, στην αρχή, το πήραν σαν παιχνίδι για να κάνουν σεισμούς, να κάνουν μουσική από τα σεισμογράμματα. Πρώτα διαπίστωσαν το ρυθμό. Γιατί θα ακούσουμε ήχο? Δεν θα ακούσουμε ήχο. Κρίμα τότε. Σας είχα από έκρηξη της Σουμάτρας εδώ που βλέπετε, πρώτα το ρυθμό, και ήταν πραγματικά γραμμίστας που τον άκουσαν, είπε, μα αυτό. Εγώ το μιμούμε τώρα γιατί η τεχνολογία μας προδίδει, θα ακούγατε και το ρυθμό, είναι ρυθμός drum. Λοιπόν, δεν ξέρω αν ακούγεται. Όχι, τέλος πάντων, εγώ λίγο εδώ τον ακούω. Τα αποτελέσματα της ανάλυσης των σεισμογραφημάτων με διάφορες συχνότητες αξιοποιήθηκαν σε μια σύμπραξη σεισμολόγων και μουσικών, ώστε να γίνει σύνθεση κομματιών με βάση τους ήχους που παράγει η γη μέσω των σεισμικών και όχι μόνο των κυμάτων. Αυτό δεν σημαίνει ότι η γη βγάζει ίδιους ήχους, αλλά η μουσική αυτή είναι μεγεθυμένη της συχνότητας των ήχων της γης, και αν μπορούσαμε να ακούσουμε, ήταν ένα κομμάτι που έχει συνδεθεί από αυτό το πράγμα. Δυστυχώς. Η κατανόηση της μουσικής της γης σήμερα αποτελεί μια πραγματικότητα, είναι επιστημονικό πεδίο, δεν είναι παιχνίδι και υπόσχεται να δώσει απαντήσεις στο μέλλον και σε αναπάντητα ερωτήματα που απασχολούν τους επιστήμονες. Πριν σας ευχαριστήσω για την ευκαιρία που μου δώσατε και η Οργανωτική Επιτροπή και όλοι εσείς να με ακούσετε και να επικοινωνήσω μαζί σας για αυτό το ξεχωριστό θέμα της τέχνης και των γεωεπιστημών, σε αυτόν το θαυμάσιο πλανήτη που, όπως σας είπα από την αρχή, το μοναδικό που ζούμε, θα μου επιτρέψετε μπορούμε να κάνουμε να σας δείξω ένα βίντεο με εικόνες που έχουν γίνει από την ανάλυση δορυφορικών εικόνων θα δείτε εικόνες από διάφορα μέρη του πλανήτη με ειδική επεξεργασία, και τις παρουσιάζει η USGS από το 2000, η Γεωλογική Υπηρεσία των Ηνωμένων Πολιτειών, ως Earth as Art. Η γη, η ίδια η γη, ως τέχνη πια. Βλέπουμε δόμους άλατος,
βλέπουμε παγετώνες, βλέπουμε την έρημο, βλέπουμε παλιά υδρογραφικά δίκτυα, βλέπουμε τεκτονικές δομές, βλέπουμε παγετώνα από την Ισλανδία, βλέπουμε όταν έρχεται η παλήρια και φέρνει ξανά ειζήματα μέσα στα ποτάμια στο Βόρειο Καναδά, βλέπουμε το light and the black, βλέπουμε φύκοι να αναπτύσσονται σε περιοχές και να δίνουν μια διαφορετική εικόνα, βλέπουμε το μπλε, ατόλες στη μέση του Ειρηνικού ωκεανού, να γίνεται η έρημος πια ζωγραφικός πίνακας και ένα έργο τέχνης. Τώρα βρισκόμαστε στη Βόρεια Ευρώπη. Και διατίθενται δωρεάν αυτά, γι' αυτό μπορέσαμε να τα αξιοποιήσουμε και επίσημα σε αυτήν την σύντομη ομιλία μας, γιορτάζοντας τα 50 χρόνια του τμήματός μας, και με αυτόν τον τρόπο σας ακολουθάγει στο επόμενο που είναι το μουσικό κομμάτι της εκδήλωσης μας. Σας ευχαριστώ. Επειδή ακουγόταν, για βγάλτε αυτό και δεν να βάλουμε λίγο. Στις 31 Αυγούστου του 2023 αφιπηρέτησαν 3 αγαπημένοι μας συνάδελφοι, στους οποίους σήμερα θα αποδώσουμε μια τιμητική πλακέτα ως ένα ελάχιστο δείγμα αναγνώρισης της μακροχρόνιας προσφοράς στο τμήμα Γεωλογίας. Έτσι καλώ τώρα τον κύριο Αντιπρίτανη, Οικονομικών Προγραμματισμού και Ανάπτυξης, τον κύριο Φίδα, να απονείμει την τιμητική πλακέτα στον ομότιμο καθηγητή κύριο Ανδρέα Γεωργακόπουλο. Ούτε ένα λεπτό δεν θα σας απασχολήσω. Σας ευχαριστώ για αυτό όλους για αυτό το ταξίδι των 38 ετών. Θα ήθελα μόνο να πω ότι σε ηλικία 20 ετών ήταν η πρώτη μου επαφή με το Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο Θεσσαλονίκης, καθώς ως φοιτητής τότε στη Γαλλία με κάποιους επιφανείς Γάλλους επιστήμονες όπως ο καθηγητής Ομπρίν, ο καθηγητής Ομερσιέ, γνώρισα για πρώτη φορά έναν άνθρωπο από εδώ, ο οποίος παρίσταται σήμερα, και δεν θα πίστευα ποτέ ότι μετά από τόσα πολλά χρόνια θα ήμουν εδώ με τον Δημοσθένη τον Μητράκη, και είχαμε γνωριστεί στη Γαλλία τότε, είχε έρθει για την ηχηγεσία του. Δημοσθένη, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για αυτή τη στιγμή που ζήσαμε όταν γνωριστήκαμε εκεί πέρα, και ήταν η πρώτη μου επαφή με το Αριστοτέλειο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλείται η κοσμητόρισα της Σχολής Θετικών Επιστημών, καθηγήτρια κυρία Χαρά Χαραλάμπους, να απονείμει την τιμητική πλακέτα στον ομότιμο καθηγητή κύριο Γρηγόριο Τσόκο. Δεν είμαστε προετοιμασμένοι προφανώς να πούμε κάτι για απόψε. Ήταν ένα πολύ μακρύ ταξίδι, σχεδόν 40 χρόνια εδώ στο τμήμα. Είχε σκληρές στιγμές, καλές στιγμές, άσχημες στιγμές.
Πάντως ήταν ένα ταξίδι το οποίο περάσαμε και εύχομαι στους νέους να ακολουθήσουν το δικό τους ταξίδι για την πρόοδο του τμήματός μας. Σας ευχαριστώ πολύ. Και τώρα καλώ τον πρόεδρο του Τμήματος Γεωλογίας, τον κύριο Κωνσταντίνο Βουβαλίδη, να απονείμει την τιμητική πλακέτα στην ομότιμη καθηγήτρια Ευαγγελία Τσουκαλά. Εγώ ήμουν φυσιογνώστρια και στο πρώτο έτος όταν διαλύθηκε το φυσιογνωστικό είχα να επιλέξω ποιο τμήμα θα πάω, σε ποιο τμήμα θα πάω. Και τότε είπα ότι ναι, η επιστήμη του μέλλοντος είναι η γεωλογία, οπότε ακολούθησα αυτή. Όταν όμως πήγα στην παλαιοντολογία, είδα ότι είναι και η βιολογία, χρειάζεται και η βιολογία, οπότε πήγα και στη βιολογία. Άρα θα είμαι και στην επόμενη γιορτή των 50 χρόνων του βιολογικού. Προσπάθησα όλα αυτά τα χρόνια να αναδείξω την παλαιοντολογία, γιατί πραγματικά δεν έχει βρει τη θέση που της αξίζει. Ελπίζω στο μέλλον να μπορέσουμε κάτι να πετύχουμε με τη βοήθειά σας, κύριε Αντιπρίτανη. Ευχαριστώ πολύ.